Θέλω να ευχηθώ, κυρίες και κύριοι, αγαπητά μέλη και φίλοι της Κίνησης Πολιτών για μια ανοιχτή κοινωνία, να ευχηθώ καλή χρονιά, με υγεία, με δημιουργικότητα, με χαρές. Εκ μέρους της Κίνησης Πολιτών για μια ανοιχτή κοινωνία, σας καλωσορίζω στην σημερινή εκδήλωσή μας, υπό τον τίτλο «Από τον πληθωρισμό στους δασμούς, η υπονόμευση της φιλελεύθερης διεθνούς οικονομικής τάξης». Δανειστήκαμε αυτόν τον τίτλο από το πρόσφατο βιβλίο του καθηγητή Οικονομικής Ανάλυσης στο Πανεπιστήμιο Πειραιώς και υποδιοικητή της Τραπέζης της Ελλάδος, κυρίου Θεοδόρου Πελαγίδη, που είναι μαζί μας απόψε. Η εκδήλωση είναι αφιερωμένη στην αλλαγή που γνωρίζει η διεθνής οικονομική σκηνή, την ανατροπή των κανόνων που διέπουν τις οικονομικές σχέσεις, την υπονόμευση του κρατούντος οικονομικού μοντέλου ανταγωνισμού και της γεωπολιτικής τάξης. Κυρίες και κύριοι, το βλέπουμε, βιώνουμε μία ευθεία αμφισβήτηση της διεθνούς φιλελεύθερης οικονομικής αλλά και γεωπολιτικής τάξης. Ένα είδος μετάλλαξης του καπιταλισμού. Πρόκειται για μια στροφή, για μια μετάβαση από την εποχή της παγκοσμιοποίησης σε μια φάση οικονομικού εθνικισμού και προστατευτισμού με εργαλεία όπως είναι οι δασμοί. Σήμερα δεν θα έχουμε παρά μόνο μία βραχία παρουσίαση, θα έχουμε κυρίως μια ανοιχτή συζήτηση με εκλεκτούς καλεσμένους, μαζί με τον συγγραφέα του βιβλίου, του κυρίου Πελαγίδη, βρίσκονται για να συζητήσουν και να καταθέσουν τις οπτικές τους ο κύριος Δημήτρης Παπαλεξόπουλος, πρόεδρος του ομίλου Τιτάν, η κυρία Σώτη Τριανταφύλου, συγγραφέας και ιστορικός των Ηνωμένων Πολιτειών, και ο κύριος Λουκάς Τσούκαλης, καθηγητής στην Sciences d'études politiques στο Παρίσι, ομότιμος καθηγητής του Καποδιστριακού και πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου του ΕΛΙΑΜΕΠ. Στόχος της σημερινής εκδήλωσης είναι ένας ουσιαστικός διάλογος για τις οικονομικές, πολιτικές και γεωστρατηγικές προεκτάσεις αυτής της μετάβασης. Επίσης, για να εκτιμηθούν οι προκλήσεις που καλούνται να αντιμετωπίσουν η Ελλάδα, η Ευρώπη, αλλά και η διεθνής κοινότητα συνολικά, πάνω στο οικονομικό αποτύπωμα της πολιτικής ισχύως που παρατηρείται τον τελευταίο χρόνο. Κυρίες και κύριοι, θέλω να σας ευχαριστήσω που είστε σήμερα μαζί μας, σήμερα το απόγευμα μαζί μας, να ευχαριστήσω τους εκλεκτούς προσεκλημένους μας και αναμένουμε όλοι να παρακολουθήσουμε μια γόνιμη και κυρίως διαφωτιστική συζήτηση. Θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον ειδικό γραμματέα της Κίνησης Πολιτών για μια ανοιχτή κοινωνία, τον κύριο Γιώργο Βεϊνόγλου, ο οποίος έστησε αυτή την εσπερίδα, παρά τις δυσκολίες που οφείλονται στο ατύχημα που υπέστη. Είναι ευτυχώς καλά, είναι μαζί μας και το ευχόμαστε να είναι σιδερένιος. Ευχαριστώ πολύ και καλώ στο βήμα τον κύριο Πελαγίδη για να μας κάνει την εισήγησή του. Ευχαριστώ πολύ. Δεν είναι αυτό. Ωραία. Συνυπογράφω και χαιρετίζω την εισαγωγή του αγαπητού κύριου Καρβούνη. Σας ευχαριστώ όλες και όλους για την τιμητική παρουσία σας. Εκφράζω την ευγνωμοσύνη μου στην Κίνηση Πολιτών για μια ανοιχτή κοινωνία που οργάνωσε και περιέλαβε στο πρόγραμμά της τη συζήτηση αυτή, ιδίως το Γιώργο Μπεϊνόγλου. Συνεργάζομαι με τις εκδόσεις Παπαζήση για 30 περίπου χρόνια. Μόνο καλά λόγια έχω να πω για τη φιλία, την αγάπη και τη φροντίδα με την οποία περιβάλλουν κάθε προσπάθειά μου, την κάθε προσπάθειά μου. Έχουμε όλοι μας, και πρώτα απ' όλα εγώ, την τύχη να έχουμε την ευκαιρία να έχουμε σήμερα μαζί μας τρεις δημόσιες προσωπικότητες. Σπάνιο πολύ το είδος αυτό σήμερα, νομίζω, τους οποίους ευχαριστώ, τη Σώτη, τον Λουκά και τον Δημήτρη, για να συζητήσουμε τόσο επίκαιρα και κρίσιμα ζητήματα για την παγκόσμια οικονομία, τις διεθνείς εξελίξεις και την οικονομική πολιτική. Η συζήτηση γίνεται με αφορμή το βιβλίο, μια κουβέντα για το βιβλίο μόνο, πρωτού ξεκινήσω. Το βιβλίο είναι μια χρονολογική τοιχογραφία, μια σαγκά
από το 2020 μέχρι το 2025 θίγει διάφορα ζητήματα τα οποία θα αναφερθούμε τώρα αμέσως παρακάτω. Λοιπόν, το βιβλίο, όπως είπα, είναι μια τοιχογραφία των τελευταίων 5 ετών. Ακολουθεί μια χρονολογική σειρά και κάθε φορά που υπάρχει ένα γεγονός, όπως είναι αυτό που λέμε η οικονομία των μεγάλων ελλείψεων, η δομική στασιμότητα, η εκλογή του Ντόναλντ Τραμπ, οι δασμοί, η Κίνα, το monetization of power, κάνει μια βουτιά και προσπαθεί να κάνει μια ανάλυση, για την οποία πιστεύω πάντως ότι αυτοί που έχουν μια πολύ βασική οικονομική παιδεία θα έχουν τη δυνατότητα να το διαβάσουν. Επίσης θέλω να πω ότι είναι αποστασιοποιημένο, δεν χρησιμοποιώ χαρακτηρισμούς, δεν είναι normative, αφήνω στον αναγνώστη να βγάλει τα δικά του συμπεράσματα, έχει περίπου 100 και γραφήματα μέσα και τελειώνει με ένα post-scriptum το οποίο πιστεύω θα συζητήσουμε στο τέλος. Έχω κάνει και μια ειδική υμνία στην παρουσίασή μου. Λοιπόν, δεν πρόκειται να διαβάσω, μην ανησυχείτε, δεν πρόκειται να διαβάσω με ύφος καμιά κονσέρβα που έχουν γράψει συνήθως άλλοι, επομένως θα μιλήσω απ' έξω. Δεν θέλω να ασχοληθείτε πάρα πολύ με τα γραφήματα, θα σας εξηγώ όταν πρέπει, αλλά έχει μια σημασία αυτό για να αποδεικνύουν αυτά που λέω, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, παρακάτω. Τώρα, έχω προσπαθήσει στην πρώτη διαφάνεια να μαζέψω μερικά πράγματα που φαίνεται ότι είναι πάρα πολύ σημαντικά για αυτά που έχουν γίνει τα τελευταία 5 χρόνια. Γενικά, όπως έλεγε ο Ρούντιγκερ Ντόρμπους, ο μεγάλος οικονομολόγος από το MIT, στα οικονομικά πολλές φορές τα πράγματα συμβαίνουν πολύ πιο αργά από ό,τι πιστεύεις ότι θα γίνουν και ξαφνικά συμβαίνουν γρήγορα. Αυτό πιστεύω ότι συμβαίνει τον τελευταίο καιρό, τα τελευταία χρόνια, κυρίως μετά την πανδημία. Έχουμε αυτό που λέμε τους επιταχυντές των εξελίξεων, των τεκτονικών αλλαγών, των τεκτονικών αλλαγών, οι οποίοι είναι ταυτόχρονα και αποτελέσματα αυτής της κατάστασης. Αλλά τα γεγονότα αυτά επιταχύνουν τις εξελίξεις, τις αλλαγές που λέμε, που είναι disruptive, που λέμε, πάρα πολύ απότομες. Είναι η πανδημία, με την οποία συνειδητοποίησαμε ότι όλη αυτή η περίοδος πριν της δομικής στασιμότητας και της διευκολυντικής δημοσιονομικής και νομισματικής πολιτικής εξέθρεψε στην ουσία αυτόν τον ξεχασμένο εχθρό που λέει το βιβλίο, τον πληθωρισμό. Υπάρχουν οι πόλεμοι, οι συγκρούσεις, το ζήτημα της προσιτότητας, δεν ξέρω να το μεταφράζω καλά, το affordability, που είναι μεγάλο ζήτημα και της απεσιοδοξίας. Ο frenemy Trump, frenemy από το friend και enemy μαζί, το θέμα αυτό που λέμε η στιγμή της Liz Truss, δηλαδή η αντίδραση των αγορών απέναντι στις προσπάθειες των πολιτικών να διαφοροποιήσουν απότομα την νομισματική πολιτική και τη δημοσιονομική και να την κάνουν πιο χαλαρή, εις όφελος, ας πούμε, της μεσαίας τάξης σε κάποιο βαθμό, εις όφελος των εισαγωγικών. Δύο μεγάλες μηχανές που έχουν κάνει μεγάλη επιτάχυνση των πραγμάτων που λέμε πιο πάνω, θα σας τα εξηγήσω. Είναι πρώτον η Κίνα 2, θα εξηγήσω γιατί, με το τεράστιο εμπορικό φετινό πλεόνασμα που έχει ξεπεράσει κάθε φαντασία και ενώ ταυτόχρονα απεγκλωβίζεται από την Αμερική και όσον αφορά το εμπόριο και όσον αφορά τις κεφαλαιακές ροές, και αυτό που λέμε τα Magnificent Seven, δηλαδή είναι οι 7 μεγάλες εταιρείες του Artificial Intelligence, που είναι πραγματικά οι κεφαλαιακές επενδύσεις που συμβαίνουν είναι τεράστιες. Τώρα, μπορούμε να δούμε τα βασικά χαρακτηριστικά της κατάστασης σήμερα? Ναι. Στην προηγούμενη, ας ήταν λίγο ψευδής, όπως λέει ο Μαρκ Κάρνεϊ στην εκπληκτική του ομιλία στον Νταβός την προηγούμενη εβδομάδα, ας ήταν κάπως ψευδής η ελεύθερη αγορά και η παγκοσμιοποίηση, η οποία ήταν στάσιμη τα τελευταία χρόνια, είχαμε μια κυριαρχία των αγορών σε μεγάλο βαθμό και το ελευθέρω εμπορίο, όπως μάθαμε εμείς και όπως διδάσκουμε στους φοιτητές πόσο καλό είναι το ελεύθερο εμπόριο. Ο Πολ Σάμερσον έλεγε είναι εγωιτευτικότερη ιδέα της οικονομίας. Σήμερα τι έχουμε? Σήμερα έχουμε ένα τρίπολο, η ισχύ των μεγάλων χωρών των κυβερνήσεων, το big finance που λέμε, και το άλλο το οποίο είναι οι μεγάλες τεχνολογικές εταιρείες. Αυτό το σύστημα πολλοί το ονομάζουν σαν politicized capital, πολιτικός καπιταλισμός, όπου οι κυβερνήσεις ισχυρές βάζουν τα χέρια τους μέσα στην αγορά.
με διάφορα εργαλεία. Τα εργαλεία αυτά είναι οι δασμοί. Στο δεύτερο bullet βλέπετε ότι, λέω στην εισήγησή μου, ο μοντέρνος μερκαντιλισμός. Τι είναι μερκαντιλισμός? Είναι η εμποροκρατία. Η ιδέα ότι τα ελλείμματα στο ισοζύγιο, το εμπορικό, αφαιρούν ευημερία και πρέπει να τα καταπολεμήσουμε. Επομένως, ένας τρόπος για να γίνει αυτό είναι να βάλουμε δασμούς ή άλλα δασμολογικά εμπόδια. Εδώ πέρα λοιπόν οι δασμοί χρησιμοποιούνται σαν instrument of power, σαν εργαλείο ισχύως. Και ένας τρόπος να ενισχυθεί η εγχώρια παραγωγική μηχανή και επίσης είναι και έσοδο για την κυβέρνηση. Εντάξει, σε δύσκολους καιρούς. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει μετά από χρόνια ενεργός βιομηχανική πολιτική. Και αυτό που λέγαμε στην Αγγλία, τα σπουδάσαμε, import substitution, που κατάσταση αγώνων, ιδίως για τις μεγάλες οικονομίες που έχουν μεγάλη αγορά και μπορούν να το κάνουν αυτό, έτσι, όχι μικρές οικονομίες. Τώρα, ένα σημείο που επίσης είναι σημαντικό και δεν έχει τονιστεί είναι ότι δεν έχουμε μόνο περιορισμό η στασιμότητα του εμπορίου. Το εμπόριο παρά τους δασμούς βρίσκει τρόπους, διοχετεύεται μέχρι στιγμής με άλλα supply chains. Έχουμε και περιορισμό εδώ, θα το δούμε παρακάτω, των κεφαλαιακών ροών. Επίσης τι έχουμε? Έχουμε την καταφυγή, σήμερα διάβασα στο Financial Times, την καταφυγή των επενδυτών στα commodities και στα νομίσματα, στα χρυσό, στα πολύτιμα νομίσματα, άργυρος κτλ. Σαν αποστροφή και διαμοιρασμό του ρίσκου. Έχουμε σαν γεωπολιτικό hedge που λέω εδώ. Έχουμε την αμφισβήτηση του συστήματος του Pax Dollar εποχής. Το δολάριο κυριαρχεί ως μέσο συναλλαγής. Και έχουμε επίσης αυτό το αποτέλεσμα που είναι το national security ως priority. Δηλαδή ότι οι χώρες στρέφονται προς τα μέσα, έτσι, προς τον εαυτό τους. Και τελευταίο είναι ότι έχουμε μια πολύ εχθρική και επιθετική, πώς να το πω, κούρσα για το ποιος θα αποκτήσει τα βασικά πρώτες ύλες και ενδιάμεσα πρώτες ύλες κυρίως για την artificial intelligence, που είναι οι σπάνιες γέες, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, και η ενέργεια βεβαίως. Εντάξει. Αυτό που παρατηρούμε πάντως στο τελευταίο χρόνο και θα δούμε παρακάτω είναι η εκθετική ανάπτυξη τον τελευταίο ένα χρόνο, μερικούς μήνες, του artificial intelligence. Για να δούμε αν πάει παρακάτω τώρα αυτό. Από το πληκτρολόγιο. Το κάνω. Ναι. Λοιπόν, αριστερά βλέπετε, μην θα σας το λέω, μην ανησυχείτε, μην φοβάστε. Λοιπόν, αριστερά, όπως βλέπετε, έχουν υψωθεί πολύ το uncertainty, η αβεβαιότητα για την οικονομική πολιτική, για το εμπόριο και για τη γεωπολιτική αβεβαιότητα. Και δεξιά, η μπλε γραμμή είναι, ας πούμε, η στασιμότητα του εμπορίου, αναπτύσσεται με 2-3%, όσο και η παγκόσμια οικονομία, 3%. Και η κόκκινη γραμμή είναι ο περιορισμός της κινητικότητας των κεφαλών. Αυτό έχει μεγάλη σημασία σήμερα. Οικονομίες σαν την Ελλάδα χρειάζονται την κινητικότητα των κεφαλαίων για να τονώσουν τις επενδύσεις τους. Εντάξει. Λοιπόν, εδώ τι βλέπετε? Βλέπετε την κίτρινη γραμμή που είναι η πορεία του χρυσού, είναι σήμερα πάνω από 5.000. Κάτω δεξιά βλέπετε πάλι την πορεία του χρυσού, στο μπλε γραμμή, στη μεσαία προς τα πάνω, εντάξει. Και το monetary policy uncertainty είναι καθώς ο χρυσός ανεβαίνει ψηλά, μαζί πάνε αυτά, και η αβεβαιότητα για την νομισματική πολιτική, δηλαδή τι θα γίνει με τα επιτόκια, τι θα γίνει με τη Fed, και αυτή ανέρχεται. Πάνε μαζί. Όσο ανέρχεται αυτή η αβεβαιότητα, τόσο η καταφυγή προς τα πολύτιμα νομίσματα όπως ο χρυσός. Ο χρυσός, ξέρετε, είναι ένα γήπεδο, ένα τερέν ποδοσφαιρικό, 1 μέτρο ψηλό. Αυτό το χρυσό έχουμε σήμερα. Είναι τα τελευταία 6.000 χρόνια που γίνεται η εξόρυξη του χρυσού, είναι αυτό. Όταν πέφτει η ζήτηση πάνω σε αυτό, η τιμή ανεβαίνει. Το καταλαβαίνετε. Ωραία. Και δεξιά τι βλέπετε? Αυτό το monetary policy uncertainty, δηλαδή η αβεβαιότητα που έχουμε για το τι θα γίνει με την αξία του χρήματος. Θα είναι όπως είναι στην τσέπη μας ή θα είναι λιγότερη? Θα είναι πληθωριστική? Ο πρόεδρος Τραμπ έχει περάσει αυτό το μεγάλο όμορφο νομοσχέδιο και βλέπετε οι εκτιμήσεις του Congressional Budget Office είναι ότι το κόκκινο θα ανέβει πιο ψηλά από το μπλε, που σημαίνει δηλαδή ότι θα αυξηθεί το χρέος. Αυτό το βλέπουν οι αγορές και ανησυχούν μαζί με όλα αυτά που γίνονται στην Τράπεζα της Αμερικής, και δηλαδή νομισματική και δημοσιονομική πολιτική, η οποία μπορεί να είναι πολύ επικίνδυνη και δημοσιονομική. Τώρα,
να πούμε μια αλήθεια για την Αμερική. Αυτό που είπε ο Κάρνεϊ είχε δίκιο. Ότι δηλαδή ζούσαμε σε ένα ψεύδος. Άλλωστε σε πολλά πράγματα ζούμε σε ένα ψεύδος σήμερα. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην το καταλαβαίνουμε αυτό. Ότι αυτές οι μπάρες που εδώ βλέπετε, στο 20, 21, 22, 23, είναι τα δασμολογικά εμπόδια που υπήρχαν πριν να λάβει τα μέτρα ο Ντόναλντ Τραμπ. Το 25, τον Απρίλιο, το Reciprocal Day. Είναι 3.000 το 23, 3.000 το 22, 3.000 πώς το λένε, νομικές διευθετήσεις, επιδοτήσεις στις εξαγωγές, ό,τι άλλο είδους ποσοστώσεις χρειάζεστε για να μπορέσετε να προστατεύσετε την εγχώρια αγορά. Δεξιά θα δείτε η κόκκινη κουκίδα είναι το τάριφ 28% που έβαλε στην αρχή ο Τραμπ και τώρα έχει γίνει 14%. Και η γραμμή που βλέπετε είναι τι ήταν πάντα. Πραγματικά είναι πρωτοφανής. Δεν είναι όμως πάρα πολύ ψηλό το 14%. Για να είμαστε και ειλικρινείς. Αλλά όπως θα δείτε και πάνω στα γράμματα, πάρα πολλές χώρες έχουν ξεκινήσει να βάζουν δασμολογικά και μη δασμολογικά εμπόδια. Δηλαδή ο πρόεδρος Τραμπ απλώς έκοψε τον κοιμά παρουσία του πελάτη. Κατά τη γνώμη μου. Εντάξει. Λοιπόν, γιατί η επιβολή του δασμού είναι σημαντική και είναι αυτό που λέμε optimal tariff στα οικονομικά. Γιατί η αμερικάνικη αγορά που είναι πολύ μεγάλη, δεξιά δείτε το μπλε, είναι τα 25-3 του ΑΕΠ της Αμερικής. Εντάξει. Εδώ αριστερά στο European Union βλέπετε ότι είναι 20% το ποσοστό των ευρωπαϊκών εξαγωγών στις αμερικάνικες εισαγωγές. Δηλαδή ο πρόεδρος Τραμπ βάζει ένα φι. Είναι σχεδόν μονοψώνιο. Θα πουλήσεις. Αφού πρέπει να πουλήσεις εμένα και δεν μπορείς να κάνεις αλλιώς, θα σου βάλω ένα φι. Ωραία, ο δασμός αυτός δικαιολογείται επειδή είναι μονοψώνιο. Είναι άριστος. Η βιβλιογραφία λέει ότι είναι άριστος δασμός. Τι θα πει είναι άριστος δασμός? Εμείς ξέρουμε ότι το ελεύθερο εμπόριο είναι άριστο. Τι κάνει την άριστη κατανομή των φόρων και γίνονται όλα πιο φτηνά και πιο. Αλλά αυτό μπορεί να μην ισχύει για μια χώρα. Γιατί βλέπετε αυτές τις γραμμές που κατεβαίνουν προς τα κάτω στο τέλος. Μην διαβάζετε και. Τι είναι αυτές οι γραμμές? Δείχνουν, ας πούμε, την πτώση των τιμών των εισαγωμένων. Οι Ιάπωνες, Κινέζοι, τα commodities της Κίνας που στέλνει στην Αμερική. Ακόμα και η αποζημίωση των Κινέζων εργαζομένων έχουν πέσει. Γιατί? Για να μπορέσουν να διατηρήσουν την πρόσβαση στην αμερικάνικη αγορά. Παρότι με την Κίνα υπάρχει αυτό που λέμε εκτροπή εμπορίου. Αλλά αυτό είναι περίπου 10% η μείωση στις τιμές των αυτοκινήτων. Για παράδειγμα, όπως θα δείτε. Και δεν είναι μόνο για την Κίνα, είναι η Ιαπωνία, είναι η Κορέα κτλ. Παντού θα το δείτε αυτό. Τώρα, θα πάρει ο πρόεδρος Τραμπ έσοδα από αυτό που κάνει? Μην ρωτάτε από πού θα το πάρει, γιατί δεν είναι εύκολο να υπολογιστεί ακόμα. Αλλά οι υπολογισμοί του γραφείου του προϋπολογισμού της Βουλής σας δίνουν περίπου για το 2025 300 δις. Εκείνη η κόκκινη γραμμή πάνω δεξιά που βλέπετε είναι μέχρι τον Αύγουστο 180, κάπου εκεί. Αυτή η κόκκινη μπάρα εδώ είναι 0,6-0,7% του ΑΕΠ. Τα έσοδα που έχει μέχρι τώρα, μόνο στην περίοδο του Κλίντον είχαμε παραπάνω έσοδα σε ποσοστό. Εντάξει. Υπολογίζεται ότι του χρόνου τα έσοδα από τους δασμούς στην Αμερική θα είναι 400 μπίλιον. Δεν είναι πολλά για να κλείσουν το έλλειμμα που υπάρχει. Θα το εξηγήσω αυτό λιγάκι παρακάτω. Τώρα, αριστερά φαίνεται ότι στα κείμενα η έρευνα που γίνεται ποιος μνημονεύει τη βιομηχανική πολιτική ανεβαίνει συνεχώς παντού. Όλοι έχουν μια. Είναι της μόδας, ας το πω έτσι. Και για ποιο λόγο? Δεξιά. Για τους λόγους ότι θέλουμε να έχουμε ανεκτικότητα στις αλυσίδες, για γεωπολιτικούς λόγους, για εθνικό security, για στρατηγική ανταγωνιστικότητα, που σημαίνει ότι θέλουμε να επενδύσουμε σε κλάδους υψηλής προστιθέμενης αξίας και μεγάλης αξίας για το defense και το security, που είναι έχει μεγάλη σημασία σήμερα. Αυτή είναι μια κατάσταση που υπάρχει και υπάρχει η ιδέα ότι αυτό θα βοηθηθεί από τους δασμούς. Έτσι δεν είναι? Αυτό λέει η θεωρία, είναι πολύ γνωστό. Θα βοηθηθεί? Δεν έχω τέτοια εντύπωση εγώ. Αριστερά είναι η πτώση της βιομηχανικής παραγωγής στη Γερμανία από το 2017-18, 10 χρόνια πριν. Δεξιά είναι η πτώση του manufacturing, η πτώση της απασχόλησης στη μεταποίηση και η χειροτέρεψη του ισοζυγίου του manufacturing στην Αμερική. Αυτό και με την πρώτη περίοδο Τραμπ δεν βελτιώθηκε.
Γιατί είναι μια τάση η οποία ονομάζεται, είναι μια τάση γενική και ονομάζεται, δεν ξέρω πώς θα τη μεταφράσω, demassification. Αλλά είναι μια ίσως υποτίμηση της αξίας του δευτεριού στο τομέα της οικονομίας, που δεν φαίνεται να συνεισφέρει όσο συνεισέφερε κάποτε, ή με την έννοια ότι σχετικά δεν συνεισφέρει όσο τριτογενής. Και δεν χρειάζεται τόσο μεγάλο fixed investment. Αλλά ας πάμε λίγο παρακάτω. Τώρα, την προηγούμενη εβδομάδα έδωσε ο Μίραν, Στέφεν Μιράν, δεν ξέρω αν ήσασταν, μια ομιλία στο Εθνική Πινακοθήκη. Όποιος διαβάσει το κείμενο του Μιράν θα καταλάβει τι κάνει ο πρόεδρος Τραμπ αυτή τη στιγμή. Έγραψε ένα κείμενο το 2024 τον Νοέμβριο. Είναι ο πρώτος του Economic Advisor κτλ. Λοιπόν, ποια είναι η ιδέα που έχει ο Μιράν? Γιατί συμβαίνει αυτό το πρόβλημα στην Αμερική, που είναι ο υποβιβασμός της μεσαίας τάξης, η ευάλωτη, το affordability, τα επεισόδια, όλα αυτά τα πράγματα. Και η εκλογή Τραμπ. Η εκλογή Τραμπ είναι ένα αποτέλεσμα της ιστορίας. Δεν είναι ένα σύμπτωμα της ιστορίας. Δεν είναι κάτι τυχαίο. Είναι κάτι φυσικό. Λοιπόν, τι λέει? Λέει το εξής. Επειδή από όλο τον κόσμο τα περιουσιακά στοιχεία οδεύουν στην Αμερική, επειδή είναι attractive, αυτά ανατιμούν το δολάριο. Είναι αυτό που έλεγε ο Βαλερί Ζισκάρ ντ'Εστέν όταν ήταν υπουργός οικονομικών ακόμα του Σιράκ, δεν θυμάμαι. Όχι, πιο πριν, τον Γκολ, ότι είναι αυτό που λέμε το εξοργιστικό προνόμιο. Να χρηματοδοτεί η Αμερική με το δολάριο τη δημόσια δαπάνη της. Έχει αυτό το σένιορας που λέμε, το έσοδο νοικοτικού προνομίου. Τώρα, η κόκκινη γραμμή είναι τα κεφάλαια που πάνε στην Αμερική και η μπλε γραμμή είναι το έλλειμμα. Το ισοζύγιο το εμπορικό είναι η άλλη πλευρά του ισοζύγιου του κεφαλαίων. Είναι λάθος, λέγεται και στην Ελλάδα αυτό και απορώ δηλαδή, ότι το ισοζύγιο εκφράζει την ανταγωνιστικότητα της οικονομίας. Καμία σχέση δεν έχει με την ανταγωνιστικότητα το ισοζύγιο. Το ισοζύγιο το εμπορικό έχει να κάνει με το exchange rate, έχει να κάνει με την cycle, έχει να κάνει πρώτα απ' όλα με την επίδοση που έχει ο προϋπολογισμός. Στην Ελλάδα το 9 είχαμε 15% έλλειμμα στον προϋπολογισμό, 15% στο ισοζύγιο το εξωτερικό. Είναι η άλλη πλευρά του. Δεν μπορεί κανείς να πει ότι το έλλειμμα οφείλεται στις πολλές κεφαλαϊκές εισρωές πια στην Αμερική, οι οποίες έχουν μείνει στάσιμες από το 2015. Αυτό τη διαφορά που βλέπετε στο μπλε και στο κόκκινο είναι η μαύρη γραμμή που βλέπετε κάτω, που είναι το έλλειμμα το ομοσπονδιακό. Πώς μπορεί να κλείσει η διαφορά μπλε και πορτοκαλής γραμμής? Με το να ανέβει πάνω η γραμμή μαύρη. Δηλαδή να μειωθεί το ομοσπονδιακό έλλειμμα. Πώς μειώνεται το ομοσπονδιακό έλλειμμα? Πώς μειώνεται το έλλειμμα του προϋπολογισμού? Θα μειωθούν οι δαπάνες και θα αυξηθούν οι φόροι. Πώς λέγεται αυτό? Λιτότητα. Μπορεί κάποιος πολιτικός να κάνει λιτότητα σήμερα? Υπάρχει περίπτωση. Θα πέσει την άλλη μέρα. Λοιπόν, τα ξεπερνώ αυτά. Η ενέργεια εδώ. Τώρα εντάξει, βέβαια, κοιτάξτε η ενέργεια πόσο ακριβή είναι σε εμάς. Έχουν δίκιο οι άνθρωποι της παραγωγής στη μεταποίηση. Πρέπει το θέμα αυτό, δηλαδή, εντάξει, να υπάρξει μια κατάσταση που να βοηθά λίγο την ανταγωνιστικότητα. Εντάξει. Οι τιμές στο energy και στο electricity που ανεβαίνουν από χρόνο προς το χρόνο. Αυτό που σας είπα πριν για την κούρσα για τις σπάνιες γεές, κοιτάξτε, το κόκκινο, αυτά που βλέπετε, οι κόκκινες μπάρες, είναι οι σπάνιες γεές που είναι συγκεντρωμένες. Ας πούμε το κοβάλτιο κατά 70% είναι στο Κονγκό. Αν βάλω 3 χώρες, θα δείτε 3 αντί για μία, έχω κι άλλα, δεν θα δείχνω, η συγκέντρωση είναι τεράστια. Και επίσης για να γίνει αυτό το πράγμα θέλει χρόνια, θέλει πολύ κεφάλαιο και μεγάλο περιβαλλοντικό πρόβλημα. Δεξιά θα δείτε στις μπάρες, την μπλε μπάρα, την ψηλή πάνω δεξιά, είναι τα electric vehicles, τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Κοιτάξτε πόσο χρησιμοποιούν αυτά τα minerals σε σχέση με το παραδοσιακό αυτοκίνητο δεξιά. Καμία σχέση. Άρα θέλεις να έχεις τέτοια ή θέλεις να έχεις πρόσβαση σε αυτά. Και κάτω είναι το ίδιο για το clean energy. Λοιπόν, πολύ σημαντικό θέμα, πολύ σημαντική μηχανή, τα δύο τελευταία, το Artificial Intelligence και η Κίνα. Το Artificial Intelligence. Βλέπετε η Nvidia είναι 4,5-3 και η Microsoft 4,3. Δηλαδή είναι φοβερό, εντάξει. Δεξιά τι βλέπετε? Βλέπετε τις επενδύσεις με το μπλε στο fixed investment, τις επενδύσεις που γίνονται, και το κόκκινο είναι, που βλέπετε που πηγαίνει πάνω, είναι το data centers. Τα data centers που υπάρχουν σήμερα εξυπηρετούν το artificial intelligence μόνο 20%. Φανταστείτε τι έχει να γίνει τα επόμενα 2-3 χρόνια.
Γιατί είναι energy hungry. Εντάξει. Λοιπόν, τώρα ερχόμαστε λίγο στα πιο tricky. Στο μεσαίο βλέπετε ένα μπλε που είναι κάθετη γραμμή. Αυτή τι είναι? Είναι η ανάπτυξη του artificial intelligence. Τα άλλα τι είναι? Τα άλλα είναι το smartphone, πώς αναπτύχθηκαν, το ίντερνετ, Δεν έχει καμιά σχέση. Είναι πλήρως exponential αυτό που συμβαίνει. Αυτό που συμβαίνει σήμερα με τα λεφτά που πέφτουν στο AI είναι χωρίς προηγούμενο. Το ίδιο είναι το ChatGPT με το μπλε και κόκκινο είναι το ίντερνετ. Λοιπόν, θέλω να την προσοχή σας σε αυτό το γράμμα που λέγεται κάπα. Στο κάπα υπάρχει ο κάθος άξονας και ένα πόδι που πάει πάνω και ένα προς τα κάτω. Κοιτάξτε τώρα μερικά στοιχεία να σας πω. Πάνω βλέπετε το ΑΕΠ, το μπλε, και κόκκινο είναι η ζήτηση για εργασία. Μιλάμε για την Αμερική. Η Αμερική έχει πάντα πολύ ενδιαφέρον. Είναι η προμετωπίδα του συστήματος. Έτσι. Ό,τι συμβαίνει εκεί είναι σημαντικό. Δεξιά, το μπλε είναι τα κέρδη και το κόκκινο τα κέρδη με τον πληθωρισμό, υποβαθμισμένα. Και κάτω η γραμμή που πηγαίνει ίσια, τι είναι? Η αποζημίωση της εργασίας. Βλέπετε αμέσως ένα κάπα. Κοιτάξτε τώρα πιο ωραία κάπα εδώ. Πάνω αριστερά. Να δείτε δηλαδή αυτό που λέω πάνω, το profit wage dichotomy. Η διχοτόμηση των κερδών που συμβαίνει αυτή τη στιγμή, έτσι. Επάνω το μπλε είναι τα κέρδη και το κόκκινο είναι η μισθοδοσία. Κάτω είναι, όπως βλέπετε, πάλι τα κέρδη το μπλε και κάτω που είναι shrinking που γράφει είναι η απασχόληση. Βγήκε τώρα πριν από λίγο η καταναλωτική εμπιστοσύνη και είναι κάτω, πολύ κάτω στην Αμερική. Δεξιά, τι βλέπετε? Με το μπλε την παραγωγικότητα και με το κόκκινο την αποζημίωση της εργασίας. Αυτό είναι ένα profit proxy που λέμε. Σας δίνει τη διαφορά από τα κέρδη. Και κάτω δεξιά τι βλέπετε? Βλέπετε το S&P δείκτη και το αναμονάδα κόστος εργασίας. Αριστερά το μπλε που ανεβαίνει είναι οι επενδύσεις. Είναι 7% του ΑΕΠ. 14% του εθνικού εισοδήματος της Αμερικής είναι από αυτές τις εταιρείες. Πάρα πολύ σημαντικό. 7% των ομολόγων είναι ομόλογα που εκδίδουν αυτές οι μεγάλες εταιρείες. Δεν είναι πάρα πολλά. Φαίνεται στο μεσαίο διάγραμμα ότι θα καμφθεί αυτή η επενδυτική φρενίτιδα μετά το 27-28, γιατί θα έχουν γίνει όλες αυτές το infrastructure που απαιτούν. Και αυτό που θέλω να δείτε δεξιά, γιατί υπάρχει αυτή η συζήτηση, είναι φούσκα, αυτό είναι υπερβολή. Δεν μπορεί να το ξέρει κανένας αυτό. Σίγουρα. Άλλωστε μπορεί να μην είναι αυτή τη στιγμή. Τα valuations που έχουμε δει δεν είναι. Αλλά μπορεί να γίνει σε 3 μήνες, σε 5 μήνες, σε 7 μήνες. Διότι υπάρχει φρενίτιδα, τρέχουν όλα τα κεφάλαια εκεί. Δεξιά τι είναι? Είναι οι επενδύσεις που γίνεται σαν ποσοστό του cash flow. Και αυτή τη στιγμή, αν δείτε το 2000 που ήταν το dot-com crisis, ήταν πολύ ψηλότερο, 70%. Τώρα είναι 40%. Προς το παρόν δεν φαίνεται, αλλά μπορεί να υπάρχει μετά. Μια κουβέντα για την Κίνα και τελειώνω, και την Ευρώπη. Είπε χθες στον Νταβός ο Κινέζος, κάτι ήταν, σημαντικός αξιωματούχος, ότι πρόεδρος, αυτός που δεν συνελήφθη, συνήθως συνελήφθη ο στρατηγός, ότι προσανατολιζόμαστε, λέει, στην εγχώρια αγορά. Ναι, γιατί εδώ υπάρχει πάλι ένα δίκαιο της Αμερικής, ότι δεν μπορεί, δηλαδή δίκαιο με την έννοια ότι είναι ένα φαινόμενο που υπάρχει. Αυτές οι ανισορροπίες που υπάρχουν στην παγκόσμια οικονομία, τα μεγάλα ελλείμματα και τα μεγάλα πλεονάσματα, δεν είναι υγιείς και δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτό. Η Κίνα, παρότι θα ήθελε να κάνει αυτή την στροφή στην εσωτερική αγορά, είχε εξαγωγές της, είναι 1,25 πλεόνασμα. Δεν έχει ξαναγίνει ποτέ στην ιστορία του κόσμου αυτό. Δηλαδή όπου και να πάει, αυτό τι θα κάνει? Αυτό θα αυξήσει τους δασμούς παντού. Θα γίνει ακόμα χειρότερη η κατάσταση. Εμένα. Διότι πώς θα αντιμετωπίσει ο άλλος αυτή την εισβολή? Όταν μάλιστα πέφτει, ρίχνουν και το κόστος. Εκεί τι έχω, ναι, εντάξει, πώς έχουν οι εξαγωγές τους. Και αυτό συμβαίνει πέρσι. Δεν είναι το 20. Είναι εκπληκτικό. Πραγματικά δηλαδή. Και το trade balance πάλι δεξιά πώς υπάρχει. Τώρα, τι έχω κάνει εδώ? Δεν έχει βγει το άλλο, Έχω 2 αυτά, αλλά δεν φαίνεται το άλλο. Τι θέλω να σας πω εδώ? Αριστερά τι είναι? Θα σας το πω απ' έξω. Το πράσινο και το μοβ είναι τα λεφτά που έχουν τοποθετήσει οι Ευρωπαίοι στο αμερικανικό χρηματιστήριο. Είναι 10,23. Και άλλα 10,23 είναι όλοι οι υπόλοιποι. Και στα αμερικανικά ομόλογα
είναι 3,63, δηλαδή το 40% των αμερικανικών ομολόγων των Treasuries τον κατέχουν οι Ευρωπαίοι. Λένε κάποιοι. Αυτή είναι η ισχύ της Ευρώπης. Μπορεί... Καταρχάς αυτά τα κατέχουν οι ιδιώτες ή τα μία συνταξιοδοτικά κτλ. Όμως, πώς μπορεί να αλλάξει αυτό? Μπορεί να αλλάξει αν το δολάριο αποδυναμωθεί. Και σηκωθούν και φύγουν. Αυτό γίνεται ταυτόχρονα. Καθώς φεύγουν, αποδυναμώνεται. Πόσο? Θα δούμε. Είναι επικίνδυνη η ισορροπία. Οι αγορές ανησυχούν και για τη Fed. Αλλά αυτά θα τα δούμε. Τώρα, τελείωσα. Έχω μερικά σημεία να συζητήσουμε αν θέλετε. Τώρα, ό,τι πείτε. Έχω ρωτήσει εγώ θα μπορεί. Σε μένα? Θα τις κάνεις τώρα. Εντάξει, μισό λεπτό. Μόνο αυτό. Λοιπόν, υπάρχει άποψη ότι η έλλειψη δικαιωμάτων, το Bill of Rights και ελευθεριών, είναι ανταγωνιστικό πλεονέκτημα για αυτό που λέει η Liberal Democracies, το βιβλίο, τέλος πάντων. Είναι πλεονέκτημα ανταγωνιστικότητας για τις χώρες που είναι μη φιλελεύθερες οικονομίες. Ισχύει αυτό? Μπορούμε να το συζητήσουμε. Ναι. Ο Μάικ Κάρνεϊ έχει διαβατήριο Ιρλανδικό, το ξέρετε αυτό. Και Ιρλανδικό. Που σημαίνει είναι αυτή τη στιγμή με την ομιλία που έκανε ο πιο σημαντικός Ευρωπαίος Καναδός πρωθυπουργός. Ίσως να μην πάει με την Αμερική, να έρθει με την Ευρώπη, δεν ξέρω. Αλλά αυτό που υπόθηκε, και υπόθηκε από τον, νομίζω, άλλο τύπο ανθρώπου, αλλά επίσης πολύ, μένα μου φαίνεται έτσι, τον Αλεξάνδερ Στουπ, τον Φιλανδό, ο οποίος είπε μαζί με τον Κάρνεϊ στην ουσία ότι αυτή η κατάσταση που ζούσαμε στο ψεύδος μέσα τελείωσε και πρέπει τώρα να έχουμε έναν multilateral values-based realism, πραγματισμό, μια συνεργασία αλλά βασισμένη στην αλήθεια και στην ειλικρίνεια. Δεν υπήρχε πριν στο σύστημα του. Και οι εφημερίδες γράφουν, το Financial Times, ότι εντάξει, πολύ ωραίο αυτό, παρακάτω πώς θα πάμε. Το K-shaped growth, αυτό που σας έδειξα από τα στοιχεία, τι κάνει? Αυτό τι κάνει? Καταρχάς σκοτώνει τις δουλειές ζόμπι. Αυτοί που χάνουν τις δουλειές τους, μόνο 7% πάνε στις εταιρείες που έχουν ανάπτυξη. Δηλαδή υπάρχει θέμα εδώ πέρα. Και αυτό το πράγμα καταλαβαίνω εγώ ότι δημιουργεί, τρέφει τον αντισυστημισμό. Αν δηλαδή υπάρχει ένας αλφα αντισυστημισμός σήμερα, θα πρόκειται να χειροτερέψει αν συνεχιστεί αυτή η κατάσταση. Έτσι μου φαίνεται, αλλά να το συζητήσουμε. Επίσης στους ανθρώπους αυτούς που έχουν διαβεί το Ρουβίκονα, πώς να πω, και έχουν γίνει αντισυστημικοί, υπάρχει αυτό το mentality που παρατηρεί η Στάντσεβα, η καθηγήτρια στο Harvard, Λουκά, που είναι vibration, λέγεται, πώς να το πω, ότι δηλαδή θεωρούν οι άνθρωποι αυτοί ότι οτιδήποτε και αν συμβαίνει είναι zero sum, δεν είναι positive sum. Δηλαδή υπάρχουν εκεί οι πλούσιοι, αλλά παίρνουν από εμάς. Υπάρχουν μετανάστες, παίρνουν από εμάς. Αυτό πάλι τροφοδοτεί την αντισυστημική συμπεριφορά και χειροτερεύει την κατάσταση της δημοκρατίας στη Δύση. Και μια τελευταία παρατήρηση που είναι πολύ άσχημη, αλλά δεν αντέχω να μην την πω. Ταξιδεύω πολλές φορές στις χώρες του κόλπου, από εδώ από εκεί, και βλέπω διάφορες χώρες οι οποίες, ας πούμε, και δημιουργείται τώρα η Silicon Valley στο Abu Dhabi κτλ. Ξέρεις, νομίζω, ότι που πηγαίνει. Αυτές οι χώρες δεν έχουν μεσαία τάξη. Είναι πραγματικά η κατάσταση τόσο δύσκολη. Περιμένω τις ερωτήσεις της, ότι να κάτσω, τι θέλεις να κάνω. Να κάτσω. Λοιπόν, αυτό ήταν. Ελπίζω να μην σας κούρασε. Ας την διαφάνεια. Να βάλουμε μία διάσταση και να σε ρωτήσω πάνω σε αυτή τη διάσταση. Όλα τούτα, η πολιτική αυτής της διοίκησης, έτσι, έναντι της Ευρώπης, μέσω των δασμών και μέσω μιας ρητορικής που έχει αναπτυχθεί ήδη από το 20, Ναι. η οποία βεβαίως έχει κλιμακωθεί πλέον. Και την Biden δηλαδή. Όχι, εννοώ ήδη από την προηγούμενη θητεία του. Προεδρία. Ναι. Πιστεύεις ότι η Προεδρία αυτή τη στιγμή καταλαβαίνει την οντότητα της Δύσης και ότι τη διασπά, αντιλαμβάνεται δηλαδή τη Δύση όπως την αντιλαμβανόμαστε, ή είναι μια τρομερή μπουμεριά αυτό που λέω? Θέλω να πω. Νομίζω να απαντήσετε εσείς.
Όχι. Εσύ να απαντήσεις. Να εγώ βάλω θέλω να πω αυτό το πράγμα. Δηλαδή, οι άνθρωποι που έχουν μελετήσει τον ψυχρό πόλεμο και έχουν ζήσει και μέσα στον ψυχρό πόλεμο, Ναι. αναγνωρίζουν αυτή την οντότητα, η οποία φαίνεται ότι δεν ισχύει όπως ίσχυε πριν. Γι' αυτό λέω ότι μπορεί να είναι μια τρομερή βουμεριά. Από τις, μια κουβέντα μόνο. Από τα ταξίδια που κάνω στην Ουάσιγκτον λόγω της δουλειάς και όπου συγκεντρώνονται στις συναντήσεις του IMF εκεί οι άνθρωποι της κυβέρνησης και πρέπει να σας πω ότι είναι όλοι πάρα πολύ συστηματικοί για αυτό που είναι. Purposeful, πώς να το πω, έχουν αίσθηση της ψηλωμένοι, σταχανοβίτες και μια άλλη αριστερή έκφραση. Και γρήγοροι. Δηλαδή, τώρα, μιλάνε επίσης και γρήγορα. Το κλασικό το παράδειγμα που είδαμε του Μιράν. Μιλάνε γρήγορα, από δεν σε αφήνουν να... Δεν είμαι σίγουρος ότι αντιλαμβάνονται τη Δύση όπως την αντιλαμβανόμαστε εμείς οι παλαιότεροι. Δεν έχουν τέτοια αίσθηση. Είναι η πλευρά της Αμερικής που ξέρεις καλύτερα από μένα, η οποία είναι κάτι διαφορετικό. Δεν είναι ο Σαμ Σέπαρτ, δεν είναι όλοι αυτοί που συζητάμε και ξέραμε. Αλλά ο Σάμιουελσον, που δεν είναι τόσο παλιός, της δεκαετίας του 90 ας πούμε, άνοιξε μια τεράστια συζήτηση γύρω από τη σύγκρουση των πολιτισμών, η οποία δεν... Ο Χάντιγκτον, όχι ο Σάμιουελσον. Ο Χάντιγκτον άνοιξε μια τεράστια συζήτηση που ήταν αρκετά συγκρουσιακή για ένα ζήτημα το οποίο έχει εντελώς καταρρεύσει. Ναι. Δεν είναι αυτό το αυτή τη στιγμή. Μοιάζει δηλαδή σαν η διοίκηση να μην το λαμβάνει καθόλου υπόψη. Παρότι είναι εναντίον της μετανάστευσης, Ναι. άρα υπάρχουν ζητήματα, ας πούμε, νατιβισμού, λευκής υπεροχής, αυτά υπάρχουν. Είναι όμως Και στοιχεία του εθνικισμού. Και ψηφοθυρίας απλής, λογικής απλής, είναι ρασιοναλισμού οικονομικού. Είναι και του αμερικανικού νατιβισμού που έχει τεράστια ιστορία. Αλλά λευκούς σκοτώνουν, έτσι, επίσης. Βεβαίως. Δηλαδή, Αλλά και αυτό ακόμα έχει ατονίσει ως ανάλυση, ας πούμε. Παρότι υπάρχει η woke agenda, ας πούμε, η κριτική θεωρία του φύλου. Παρ' όλα αυτά, μέσα στην πραγματικότητα, θέλω να πω, των Ηνωμένων Πολιτειών, αυτό μοιάζει να είναι μόνο θεωρητικό. Εγώ νομίζω ότι όλα αυτά έχουν καταλαγιάσει κάπως και με την εκλογή του Τραμπ. Ακόμα και αυτή η ατζέντα και όλα αυτά. Σημασία έχει το συμφέρον που και η χρήση των εργαλείων που διαθέτει η κυβέρνηση για να, πώς να πω, για να χρησιμοποιήσει την ισχύ για το συμφέρον το οικονομικό. Πολύ cruel με αυτόν τον τρόπο. Λουκά. Θα ήθελα να πάω λίγο πίσω μετά, αλλά πριν πάμε πίσω να απαντήσω στην ερώτηση. Νομίζω το πρόβλημα στην Αμερική μετακίνηση είναι δομική. Πρώτα απ' όλα έχει να κάνει με τη δημογραφία. Η Αμερική αλλάζει συνεχώς και πολύ γρήγορα. Στα επόμενα 2 χρόνια η πλειοψηφία των νέων μέχρι 35 χρονών θα είναι λατινογενείς και από την Ασία. Η έννοια της Δύσης για αυτούς είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Αυτό που είχε ο Σάμονσον και οι υπόλοιποι. Έτσι. Η Αμερική αλλάζει δημογραφικά και αλλάζει ταυτόχρονα και το οικονομικό βάρος, το κέντρο βάρους. Δηλαδή αντιλαμβάνονται οι Αμερικανοί και ιδιαίτερα αυτοί που έχουν οικονομική ισχύ, ότι το κέντρο βάρους δεν είναι στην Ευρώπη και στον Ατλαντικό ωκεανό, είναι στην Ασία και στον Ειρηνικό ωκεανό. Αν συνδέσετε το δημογραφικό με το οικονομικό, η μετακίνηση του αμερικανικού ενδιαφέροντος προς την Ασία είναι αυτονόητη. Και δεν πρόκειται να αλλάξει. Και δεν πρόκειται να αλλάξει. Δεν είναι ο Τραμπ, γιατί και ο Ομπάμα μιλούσε για pivot to Asia και ο Biden ουσιαστικά το ίδιο έκανε, αν και ο Biden είχε αρκετούς συνεργάτες οι οποίοι ήταν και ευρωπαϊκής κουλτούρας, είχαν και ευρωπαϊκή προέλευση. Αυτό νομίζω ήταν η εξαίρεση και όχι ο κανόνας. Ο κανόνας είναι διαφορετικός. Εγώ, αν μου επιτρέπετε, θα ήθελα να πάω λίγο πίσω, γιατί μιλάς για μια υπονόμευση της φιλελεύθερης διεθνούς οικονομικής τάξης. Και εγώ θα έλεγα ότι δεν πρόκειται για υπονόμευση.
Η φιλελεύθερη διεθνής οικονομική τάξη κατ' εμέ πνέει τα λίστια εδώ και μερικά χρόνια και τώρα ήρθε ο Τραμπ, έβαλε την ταφόπλακα και φώναξε και την μπάντα του Λευκού Οίκου να πεανίσει τον εθνικό ύμνο. Ναι, είπα, κόβει το Γιατί κύμα, είπα. περί αυτού πρόκειται, δεν είναι υπονόμευση όμως. Εντάξει. Είναι διαφορετικό. Ναι, μπορώ να συνεχίσω. Γιατί η υπονόμευση σημαίνει ότι είχαμε κάτι ισχυρό και καλό, το οποίο έρχεται κάποιος κακός το υπονομεύει. Εγώ πιστεύω ότι η διεθνής φιλελεύθερη οικονομική τάξη πνέει τα λίστια, κυρίως λόγω εσωτερικών αποτυχιών. Δηλαδή απέτυχε το σύστημα. Το σύστημα απέτυχε διότι ενώ από τη μία πλευρά συνεισέφερε σαφώς στην ανάπτυξη γενικότερα, συνεισέφερε επίσης στη διάδοση της νέας τεχνολογίας και βοήθησε την τεχνολογική επανάσταση. Βοήθησε σαφέστατα τις ανερχόμενες οικονομίες και κυρίως την Κίνα. Δηλαδή η Κίνα είναι η χώρα που κέρδισε τα περισσότερα από την περίφημη παγκοσμιοποίηση φιλελεύθερης εκδοχής. Από εκεί και πέρα όμως έχεις αποτυχίες εντονότατες και μου κάνει εντύπωση το ότι ξεκινάς την μελέτη σου και δεν λες κουβέντα για τη χρηματοπιστωτική κρίση. Μα αυτή ήταν η πρώτη έκφανση της αποτυχίας. Για το 8 μιλάτε. Ναι. Εντάξει. Αυτή είναι η αποτυχία η Ωραία. μεγαλύτερη Ναι, το του ξέρω. συστήματος της παγκοσμιοποίησης στη φιλελεύθερη εκδοχή της. Είναι αυτή. Είναι όταν αποδεικνύεται ότι χρηματοπιστωτικό σύστημα, το οποίο κυριαρχεί στη νέα μορφή της παγκοσμιοποίησης, δεν αυτορυθμίζεται. Ότι χρειάζεται την επιστροφή του κράτους για να διασωθεί. Αυτό, αν δεν υπάρχει μεγαλύτερη αποτυχία. Και δύο πράγματα επιμένω, γιατί λες συνεχώς και για την οικονομική θεωρία. Μα αυτό που κάνει το 7-8 χρηματοπιστωτική κρίση, πρώτον δείχνει το μεγάλο κενό της φιλελεύθερης εκδοχής και δείχνει και το τεράστιο κενό της οικονομικής θεωρίας. Γιατί η οικονομική θεωρία ούτε μπορούσε να το προβλέψει, ούτε μπορεί και να το εξηγήσει. Άρα έχουμε ένα δομικό πρόβλημα, πιστεύω, στο 7-8, που σηματοδοτεί και κλείνω με αυτό, γιατί ο Δημήτρης θα πάρει το λόγο. Και αυτό είναι ότι η δεύτερη μεγάλη αποτυχία της παγκοσμιοποίησης στη φιλελεύθερη εκδοχή της είναι η τεράστια συσσόρευση οικονομικής ισχύως και πλούτου που συνοδεύεται με τις τεράστιες ανισότητες στο εσωτερικό των χωρών, με πρώτη από όλες τις ΗΠΑ. Είναι λιγότερο. Ναι, στο πρώτο, συγγνώμη, μια παράδειγμα. Όλο το πρώτο κεφάλαιο είναι για το secular stagnation. Το secular stagnation είναι αποτυχία του συστήματος. Αυτό λέω. Λέω δηλαδή ότι αναγκάστηκε η πολιτική, η νομισματική και η δημοσιονομική να είναι επεκτατική για να μπορέσει να κρατήσει το spending. Και ενώ ανέβαινε ο λαϊκισμός. Αυτό λέω. Και ο COVID τι έκανε σαν accelerator? Το φούντωσε αυτό, διότι τριπλασιάστηκαν τα ποσά. Και έτσι ήρθε αυτό. Δηλαδή αυτό λέω ότι όλο το trend του growth μετά το 7-8 ήταν πολύ χαμηλότερο και για να κρατηθεί η δαπάνη, δηλαδή τα εισοδήματα, άρχισε να έγιναν μηδενικά τα επιτόκια. Και μιλάω για το ουδέτερο επιτόκιο. Πάση περιπτώσει δεν θέλω να δοκιμάσω το φωτίσω από λίγο διαφορετική σκοπιά. Γιατί νομίζω ότι ακόμα συζητάμε στο επίπεδο των συμπτωμάτων και όχι των βαθύτερων αιτιών. Και κάποια από τις βαθύτερες αιτίες νομίζω είναι σε αυτά τα ερωτήματα. Πράγματι, όπως στην Ελλάδα τα προβλήματα άρχισαν να συσσωρεύονται πολύ νωρίτερα από την κρίση του 2008 και στο δυτικό κόσμο γενικά τα προβλήματα άρχισαν να συσσωρεύονται πολύ νωρίτερα. Και είναι επίσης νομίζω γεγονός ότι τα τελευταία χρόνια είναι τόσο έντονη η προσωπικότητα του Τραμπ, που αρέσει σου αρέσει και νομίζω δεν χρειάζεται να το συζητήσουμε, που από τα πράγματα που συμβαίνουν κάτω από την επιφάνεια. Και νομίζω ότι αξίζει στον κόπο να πάμε πιο βαθιά να αναλύσουμε τι ακριβώς έγινε. Και νομίζω το άγγιξες, Λουκά, και το δείχνουν και τα στοιχεία του Θόδωρου. Νομίζω ότι το κεντρικό πρόβλημα, αν πάμε πιο βαθιά, είναι το τελευταίο σημείο εδώ πέρα. Ότι η εξελίξη, ο συνδυασμός τεχνολογίας, παγκοσμιοποίησης και της φιλελεύθερης οικονομίας που εγώ όλη μου τη ζωή την υποστήριξα στεναρά, έχει οδηγήσει
σε μια σχεδόν καταστροφή της μεσαίας τάξης και ακόμα σημαντικότερο, στην αίσθηση ότι οι άνθρωποι έχουν το δικαίωμα να προσδοκούν να γίνουν μέλος της μεσαίας τάξης. Πολύ μεγάλο μέρος, το όλο οικοδόμημα του δυτικού πολιτισμού, Ευρώπη και Αμερική, μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, κτίστηκε στη λογική ότι εφόσον δουλέψεις σοβαρά, έχεις το δικαίωμα και την προσδοκία να πας καλύτερα από τους γονείς σου. Θα έχεις κάτι παραπάνω οικονομικά, μια μεγαλύτερη άνωση. Αυτό το βασικό οικοδόμημα, αυτή η βασική κοινωνική παραδοχή στην οποία κτίσαμε όλο το δυτικό πολιτισμό, έχει τώρα καταρρεύσει. Μεγάλο μέρος της νέας γενιάς αισθάνεται δεν μπορεί να αποκτήσει σπίτι, δεν μπορεί να βρει καλή δουλειά, δεν θα είναι καλύτερα από τους γονείς του. Λοιπόν, για μένα το οικοδόμημα ήταν καταπληκτικό, έβγαλε μεγάλο μέρος του κόσμου από τη φτώχεια, βελτίωσε το προσδόκιμο ζωής, έχουμε φτάσει σε ποσοστά ευμάρειας τα οποία ό,τι φανταζόμασταν, αλλά στη διαδικασία χάσαμε μεγάλο μέρος της κοινωνίας και της μεσαίας τάξης. Και αυτό ήταν συνδυασμός τεχνολογίας, παγκοσμιοποίησης και επιλογών που απελευθερώνοντας το και καλά κάνουμε τη δημιουργία τρομερή ευμάρεια, αυξήσαμε τις ανισότητες. Και το πρόβλημα είναι ότι οι δυνάμεις αυτές που δημιούργησαν το πρόβλημα είναι ακόμα σε ισχύ. Η Κίνα νομίζω θα δημιουργήσει προβλήματα για πολλά χρόνια ακόμα. Η τεχνολογία, τώρα μόλις αρχίζουμε σε ορισμένα πράγματα. Άρα ακόμα και να μπορέσουμε να διδάσκουμε, φοβάμαι ότι πάμε άπχυροι που λένε. Έχουμε ανηφοριά, έχουμε ορθοπεταλιά μπροστά μας. Και χρειάζονται πολύ ριζικές αλλαγές πλέον για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα εκεί που έχει φτάσει και όχι να παίζουμε λίγο στις παρυφές του προβλήματος. Και είναι μια ξεχωριστή συζήτηση μέσα σε αυτό το πλαίσιο τι μπορεί και πρέπει να κάνει η Ευρώπη, η Ελλάδα κτλ. Επιτρέψτε μία μόνο λέξη. Και αυτό είναι ότι συμφωνώντας απόλυτα μαζί σου. Δηλαδή είναι ο συνδυασμός τεχνολογίας, παγκοσμιοποίησης στη φιλελεύθερη εκδοχή της που οδήγησε. Πού οδήγησε? Σε απλά ελληνικά νομίζω έσπασε το κοινωνικό συμβόλαιο. Στις περισσότερες δυτικές χώρες, σπάζοντας το κοινωνικό συμβόλαιο, γιατί έχουμε κρίση δημοκρατίας. Έτσι. Και η κρίση δημοκρατίας φέρνει τους Τραμπ. Συμφωνούμε. Στη βάση, να απαντήσω στην απάντηση και στο λόγο ότι συμφωνώ απολύτως και υπό αυτή την έννοια πρέπει πώς ο Τραμπ είναι το symptom of the underlying problem. Όταν φύγει ο Τραμπ δεν θα λυθεί το πρόβλημα. Και εάν θέλουμε, εγώ πιστεύω ότι οι θεσμοί της Δύσης, αυτό που έχουμε κτίσει ως οικοδόμημα, τη φιλελεύθερη πολιτική, τη φιλελεύθερη οικονομία, το τελευταίο δεν έχει καταστραφεί. Ναι, η Αμερική ποτέ δεν θα δώσει τόσο πολύ σημασία στην Ευρώπη. Ναι, δεν θα ξαναγυρίσουμε εκεί που είμαστε. Ναι, η ωραία στιγμή που ζήσαμε από το 1989 μέχρι το 2001 δεν θα ξανάρθει. Αλλά αρνούμε να δεχθώ ότι ο δυτικός πολιτισμός έχει καταστραφεί, ότι υπάρχει ρήξη στις σχέσεις Ευρώπης και Αμερικής, η οποία ανεπιστρεπτεί, και πρέπει να βρούμε τρόπο να ξαναδημιουργήσουμε αυτούς τους ιστούς και μέσα στις κοινωνίες μας και μεταξύ των δυτικών κοινωνιών. Θέλω να σε ρωτήσω, Θοδωρή, σε σχέση με αυτά που υπόθηκαν, γιατί είπες ότι η Προεδρία είναι ένα ιστορικό φαινόμενο. Δεν θα μπορούσε να είναι ένα τυχαίο φαινόμενο. Δηλαδή, Η Προεδρία Τραμπ. Ναι, η οποία έχει φέρει αυτές τις... Το είπατε. Εσύ δεν το είπες. Όχι. Είπα ακριβώς ότι είναι ένα παράγωγο της ιστορίας. Δεν θα μπορούσε να είναι μια τυχαία κατάσταση. Γιατί? Δεν νομίζω. Γιατί το παράγει η κοινωνία. Δεν είναι τίποτα τυχαίο. Εντάξει, 50% των Αμερικανών πήγαν στις σκάλπες, μερικοί είχαν συνάχη εκεί τη μέρα, άλλοι... Σε ότι πήρε μεγάλη πλειοψηφία, πήρε 7 εκατομμύρια ψήφους. 7 εκατομμύρια ψήφους. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Με μεγάλη αποχή. Με τεράστια οι Αμερικανοί πάντα είναι. Μεγάλη εποχή. Ναι. Αλλά δεν ξέρουμε αυτοί που απήχαν, τι σκέφτηκαν. Κοίταξε όμως και στη... Αλλά το θέμα είναι πώς θεμελιώνεται αυτό το άλλο. Ότι είναι ισχυρές οι ομάδες οι οποίες επιδιώκουν, έχουν μεγάλη σημασία στη δημοκρατία. Δηλαδή πιστεύεις ότι... Οι συνεκτικές ομάδες. Ότι ο μισός πληθυσμός των ΗΠΑ είναι αποβλακωμένος και
έχει τραφεί αυτό. Είναι ο Τραμπ μοναδικό φαινόμενο ή όλα. μήπως πρέπει να σκεφτούμε πώς βρέθηκε ένας Φαράζ, πώς βρέθηκε μια Δεν Λεντέν, είναι ίδιες προσωπικότητες. Εδώ μιλάμε για μια ακραία προσωπικότητα, η οποία έχει στα χέρια της ακραία δύναμη. Ο Φαράτζ δεν έχει ακραία δύναμη. Όχι, αλλά Και λέω... μπορείς να μοιραστείς μαζί του μια μπύρα. Ναι. Ενώ με τον Τραμπ δεν μπορείς να βρεθείς στο ίδιο Απλώς κομμάτι. απαντάω στο ερώτημα εάν ο Τραμπ είναι τυχαίο φαινόμενο. Και λέω ότι αν ο Τραμπ, που είναι μοναδική προσωπικότητα, συμφωνώ, ήταν τυχαίο φαινόμενο, δεν θα είχαμε αντίστοιχα φαινόμενα και σε πολλές άλλες χώρες. Ο Βάνς είναι μοναδικό Αυτό μπορεί να φαινόμενο. το δει κανείς, Είναι αλλά τυχαίο φαινόμενο ο φαίνεται Βάνς. κάπως μαρξιστική νομοτέλεια όλο αυτό, έτσι όπως το ακούω. Και όταν ακούμε για μαρξιστικές νομοτέλειες, αντιδρώ. Α, γι' αυτό. Τι λες? Δεν χρειάζεται να- Αυτό που έχω πει το έχω κλέψει. Το έχει πει ο Κίσιντζερ πριν 2,5 χρόνια, 3 που ζούσε. Στα ακόμα. τελευταία του. Τα τελευταία του είπε ότι είναι παράγωγο της ιστορίας και το υιοθέτησα από την αλήθεια. Αλλά νομίζω ότι είναι σωστό. Ακόμα και αν είναι μαρξιστικό ή φιλελεύθερο. Κάνω και μια μικρή άσχετη. Διότι δεν είναι μόνο ο Τραμπ, είναι και ο Βάνς, είναι και οι υπόλοιποι, όλο το staff. Εντάξει, δεν Ναι, μπορώ να το είναι πω. εκπρόσωπος τύπου που παρακολουθούσα χθες, περιέγραφε τη δολοφονία του ανθρώπου, γιατί ήταν σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Είναι μια κατάσταση. Πάντα όμως υπήρχαν τέτοιου είδους προσωπικότητες και δυνάμεις στις Τα Ηνωμένες περιθωριακές Πολιτείες. ό,τι όμως. Τα περιθωριακές, εντάξει. Σε πολιτιακό επίπεδο πάντως. Νομίζω ότι το πιο ανησυχητικό στην Αμερική, εγώ θα έλεγα, δεν είναι μόνο, όχι το μόνο ανησυχητικό, δεν είναι μόνο ότι είναι ο Τραμπ στην εξουσία και η παρέα του. Είναι οι πολύ αδύναμες αντιστάσεις του πολιτικού συστήματος στην υπεροχή Τραμπ. Δηλαδή, ακούγαμε όλα αυτά τα χρόνια, μας λέγανε η Αμερική έχει checks and balances. Ποια checks and balances? Πάντως γίνονται Έρχεται πολλές τέτοιες. ένας πρόεδρος που είναι πλέον καθεστωτική αλλαγή, λειτουργεί ως απόλυτος μονάρχης. Και οι αντιστάσεις είναι ελάχιστες στο εσωτερικό των ΗΠΑ 12 μήνες μετά την... Θα δούμε στα midterms. Οκ, αλλά Πάντως το Κογκρέσο τι κάνει? θα μπορούσε δεν έχει πλειοψηφία. Δεν έχουν πλειοψηφία οι Οι δημοκρατικοί. Ρεπουμπλικάνοι, ένα ολόκληρο ιστορικό Και κόμμα. και εκεί έχει ρήγμα. Μα ελάχιστα. Ελάχιστα. Αυτά που συμβαίνουν είναι κοσμοϊστορικά. Αν λοιπόν οι αντιστάσεις μέσα στις ΗΠΑ είναι αυτές που έχουμε δει μέχρι σήμερα, εγώ ανησυχώ για τη δημοκρατία στην Αμερική. Αυτό, τίποτα. Συμφωνώ, αν και πρέπει να προσθέσω ότι αυτές οι αντιδράσεις που βλέπουμε δεν είναι τόσο θεαματικές όσο οι ενέργειες της Προεδρίας. Είναι λιγότερο θεαματικές, αλλά είναι θεσμικές. Γιατί εκτιλήσονται μια σειρά δίκες και μπλοκαρίσματα μέσω των δικαστηρίων πολλών διατάγματα της Προεδρίας. Τώρα δεν έχουν όλα καταλήξει ακριβώς γιατί θέλουν χρόνο και δεν έχουν θέαμα. Αυτό είναι σίγουρο. Αλλά και σε τοπικό επίπεδο, πιστεύω πως η Καλιφόρνια ίσως είναι το πιο τυπικό παράδειγμα, υπάρχουν αντιστάσεις και στη Μινεσότα βγήκε κυβερνήτης και δήμαρχος του Μινεάπολης και είπε fuck off. Δεν το λες εύκολα σε έναν πρόεδρο. Πώς? Τα ελληνικά πώς το λέμε αυτό? Fuck off. Θέλω να πω ότι μέχρι τα midterms που είναι το Νοέμβριο, αν γίνουν βέβαια, γιατί αν η κατάσταση είναι όπως τη βλέπετε, δεν θα γίνουν midterms, οπότε θα συμφωνήσουμε. Αλλά νομίζω ότι πρέπει να δώσουμε λίγο χρόνο στην αντιπολίτευση, να δει τα σφάλματά της, γιατί έχει κάνει πολύ χονδροειδή πράγμα, και να δώσουμε μια ευκαιρία. Το ζήτημα είναι τι κάνουμε εμείς οι Ευρωπαίοι, ώστε κατά τη γνώμη μου και κατά τη γνώμη πολλών, να μην διασπαστεί ένας ολόκληρος κόσμος έτσι όπως έχει χτιστεί από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και μετά. Ούτε καν από τον Δεύτερο δηλαδή. Έχουμε περίπου έναν αιώνα κοινού μετώπου και πολιτιστικού και πολιτικού και αξιών. Η ομιλία του Κάρνε είναι μια αφετηρία, θεωρείτε ότι προς αυτή την κατεύθυνση? Δεν είπε και κάτι πρωτότυπο και εμένα να βάζες εκεί, αυτά θα έλεγα. Ναι, αλλά το είπε για πρώτη φορά κάποιος. Θέλω να πω, ήταν Δεν θέλω να σας υποτιμήσω καθόλου, αλλά η ομιλία του Κάρνε είναι σπουδαία. οπωσδήποτε, αλλά είπε πράγματα που λέμε κάθε μέρα μεταξύ μας. Τα είπε πολύ καθαρά, με σαφές μήνυμα Φυσικά. και πολύ καλά υπομένα.
Και αν είναι αλήθεια ότι το έγραψε και ο ίδιος, είναι ακόμα πιο εντυπωσιακό. Φαίνεται ότι το έγραψε και ο ίδιος. Αυτό φαίνεται. Γιατί Ο όχι. Σέρβα φαίνεται. Νομίζω ότι αυτό που θέτει ο Λουκάς και ο Λουκάς το θέτει ως πεποίθηση ότι κινδυνεύει το αμερικάνικο πολιτικό σύστημα και τα checks and balances και δεσμοί, είναι ένα πολύ κρίσιμο ερώτημα. Και πρέπει να πω ότι και στο Νταβός υπήρχε αρκετή συζήτηση γύρω από το θέμα του αυτό που εκλαμβάνουν πολλοί ως state capture από τα big tech companies. Έτσι. Συγχρόνως υπάρχει μια κοινωνία, είναι τόσο βαθιά διχασμένη που είναι σχεδόν στα όρια του εμφυλίου πολέμου. Λοιπόν, εγώ συμφωνώ ότι ο συνδυασμός αυτών των πραγμάτων, της τεχνολογίας του Τραμπ και της πόλωσης αυτής, δοκιμάζει στα όρια τους τα συστήματα της Αμερικάνικης Δημοκρατίας, που ευνηδιάστηκαν. Μετά τον πρώτο Τραμπ δεν περίμενα ένα δεύτερο Τραμπ τόσο διαφορετικό. Νομίζω και ελπίζω, Λουκά, είσαι πιο έμπειρος από μένα, ότι είναι νωρίς ακόμα να πούμε ότι το σύστημα δεν αντιδρά και δεν θα αντιδράσει. Σαφώς και εμένα με έχει εκπλήξει αρνητικά πώς λουφάζουν όλοι, διότι ο άνθρωπος αυτός είναι εκδικητικός και βολεύονται όλοι να μην συγκρούεται κανείς απευθείας μαζί του. Αλλά νομίζω ότι θα ήταν εξίσου λάθος να εξισώσουμε αυτή την πληθωρική προσωπικότητα και το αποτέλεσμα που έχει βραχυπρόθεσμα με μια υπάρχει ψηλό noise to signal ratio. Υπάρχει πολύς θόρυβος, πρέπει να δούμε από κάτω τι συμβαίνει και είναι νωρίς νομίζω. Δεν έχω αντίρρηση. Ούτε εγώ θέλω να χάσω τις ελπίδες μου. Αλλά αυτό που λέω είναι ότι ο Τραμπ και οι κινήσεις του σε μεγάλο βαθμό δεν με εξέπληξαν. Γιατί αν είχες διαβάσει το Heritage και το πρόγραμμα που του είχε ετοιμάσει, είναι σε πολύ μεγάλο βαθμό συνεπής με αυτό που... Εννοείς ότι υπάρχουν πολιτικοί που κάνουν αυτά που λένε. Ναι. Αυτό δεν έχει Και το εντυπωσιακό είναι ότι ο περισσότερος κόσμος βγήκε η έκθεση αυτή και δεν την πήρε στα σοβαρά. Έτσι, νομίζαν ότι αυτά είναι άλλη μια έκθεση και δεν θα γίνει τίποτα. Γιατί στην πρώτη του θητεία δεν έκανε. Όχι, γιατί τώρα ήταν προετοιμασμένο. ένα μήχανος. Αλλά Είναι και αυτό ιδέα. που λέω και με ανησυχεί δεν είναι μόνο ο πρόεδρος. Είναι ακριβώς ότι οι αντιστάσεις στους 12 μήνες είναι πολύ μικρότερες από αυτές που έλπιζα να είναι. Τίποτα άλλο. Αλλά θα προσθέσω και κάτι άλλο, και αυτό το είπες εσύ, και να το πω με διαφορετικό τρόπο. Δεν είναι απλώς ανισότητα. Στις Ηνωμένες Πολιτείες πλέον υπάρχει πλουτοκρατία. Έτσι. Υπάρχει ένας μικρός αριθμός ατόμων με τεράστιο πλούτο που μπορεί να εξαγοράσει πολιτική επιρροή και δύναμη. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Σε μια κοινωνία με τέτοια ανισότητα και τέτοια συσσόρευση πλούτου είναι εξαιρετικά δύσκολο να λειτουργήσει η δημοκρατία. Τόσο απλά. Δηλαδή όταν έχεις έναν άνθρωπο που έχει ένα 3 περιουσία και ο οποίος μπορεί να αγοράζει έδρες. Και του δίνουν 8 δις μπόνους, 8-3 μπόνους. Ναι, και μπορεί να αγοράζει έδρες, διότι μπορείς. Διότι έχει και ένα σύστημα στο οποίο δεν βάζει περιορισμούς για το τι μπορείς να ξοδέψεις στις εκλογές. Τότε ο συνδυασμός γίνεται εκρηκτικός. Και αυτά, δηλαδή όταν τα βλέπω, με φοβίζουν. Σωστά, τίποτα άλλο. Απλώς η Αμερική έχει μια παράδοση, την ξέρετε πολύ καλύτερα από μένα, ενώ η Ευρώπη λέει πρέπει να μετακινηθώ 30 μοίρες, που πηγαίνει 2 μοίρες αριστερά, λέει έκανα, δεν έκανα, κάτσε να το δω 6 μοίρες, μετά πάνω 2 μοίρες και βλέπουμε. Η Αμερική θέλει να μετακινηθεί 30 μοίρες, γυρίζει 90 μοίρες, λέει και μετά επανέρχεται. Λοιπόν, συμφωνώ ότι είναι τα φαινόμενα ανησυχητικά, για να δούμε εάν μπορεί για μία ακόμα φορά η Αμερική να αναδημιουργηθεί. Γιατί μπορώ να πω και ίσως αξίζει τον κόπο να αφιερώσουμε λίγα λεπτά για το τι πρέπει και τι μπορεί να κάνει η Ευρώπη. Η δική μας. Εκεί θα πήγαινα τώρα. Πρέπει να καταλήξουμε. Αλλά η Αμερική έχει δείξει ικανότητα να προσαρμόζεται, αφού δοκιμάσει όλα τα άλλα after trying everything else. Ενώ η Ευρώπη μοιάζει πολύ διστακτική να κάνει οτιδήποτε. Και το status quo δεν δουλεύει. Ούτε μπορεί να δουλέψει. Πάντως υπάρχουν και θετικά μηνύματα στην Ευρώπη. Υπάρχει μια κινητοποίηση. Βλέπω ότι ένα 50% των εταιρεών στην Ευρώπη χρησιμοποιεί το Artificial Intelligence και είναι μεγαλύτερο από ό,τι στην Αμερική. Αυτό μου κάνει εντύπωση. Παρότι το Artificial Intelligence παράγεται και είναι diffused στην αρχή της μορφής στην Αμερική, εν τούτης έχει εφαρμογή και στην Ευρώπη. Υπάρχουν δηλαδή καλά παραδείγματα. Αλλά προφανώς πρέπει να απεξαρτηθεί από αυτό
το πράγμα που αγοράζει κάθε φορά, που είναι οι πιστωτικές κάρτες που είναι από την Αμερική, το ίντερνετ, τα πάντα δηλαδή, τα οποία είναι οι προϋποθέσεις της υποδομής της καινούργιας τεχνολογίας. Αυτό είναι ένα ζήτημα που πρέπει να αντιμετωπίσει. Και η συνοχή της. Αλλά υπάρχει κάτι εδώ που μπορεί να κάνει κάτι περισσότερο. Λουκά, εσύ που έχεις μελετήσει βαθιά τα θέματα της Ευρώπης, πέρα από τα τριμμένα και από η εμβάθυνση, εντάξει, κάτι πιο Η Ευρώπη ριζοσπαστικό, σήμερα εξαρτάται στρατιωτικά, τεχνολογικά και στο χρηματοπιστωτικό τομέα από τις ΗΠΑ. Αυτό είναι η εφετηρία μας, έτσι. Και το οποίο δεν κάνει εύκολα τα πράγματα όταν έχεις να αντιμετωπίσεις έναν πρόεδρο ο οποίος πλέον έχει ολομέτωπη επίθεση εναντίον της Ευρώπης. Δεν είναι μόνο οι δασμοί, είναι τα πάντα. Ο Τραμπ έρχεται και λέει ότι εσύ δεν έχεις το δικαίωμα να έχεις τις ρυθμίσεις που θέλεις να έχεις για τα κοινωνικά δίκτυα, διότι αυτό αφορά τις αμερικανικές εταιρείες. Δεν έχεις το δικαίωμα να φορολογείς πολυεθνικές εταιρείες, γιατί αλλιώς θα σε χτυπήσω. Εγώ στηρίζω τα λεγόμενα πατριωτικά κόμματα που είναι τα ακροδεξιά. Εγώ επίσης επιχειρώ εναντίον της Ευρωπαϊκής Ένωσης, διότι εγώ θεωρώ αυτούς τους θεσμούς παρακμιακούς και ότι εμείς πρέπει να επαναφέρουμε την εθνική κυριαρχία στις 27 χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το οποίο σημαίνει καμία δεν θα έχει καμία δυνατότητα να έχει τίποτα. Έτσι, αν δουλεύουμε μεμονωμένα. Έχεις λοιπόν μια επίθεση που είναι σε όλο το μέτωπο. Αυτή η Ευρώπη δυσκολεύεται να το αντιμετωπίσει, αν και τουλάχιστον με τη Γρυλανδία βλέπω ότι κάτι άρχισε να ξεκινάει. Δηλαδή αρχίσαμε λίγο να ξυπνάνε οι Ευρωπαίοι. Αποφάσισαν ότι η κολακία και ο κατευνασμός έχει τα ωριά του και δεν αποφέρει πολλά. Υπάρχει όμως και τεράστιο έλλειμμα ηγεσίας. Έχουμε αδύναμες κυβερνήσεις στην Ευρώπη, στις περισσότερες χώρες. Και έχουμε και εξαιρετικά αδύναμες ηγεσίες στις Βρυξέλλες. Το εσωτερικό πολιτικό πρόβλημα. Αν επιτρέπετε να τα λέω ομά, υπάρχει πολύ σοβαρό έλλειμμα ηγεσίας στις Βρυξέλλες. Ο συνδυασμός λοιπόν αδύναμων κυβερνήσεων και αδύναμων θεσμών στις Βρυξέλλες δεν βοηθάει. Εγώ πιστεύω ότι μόνη η ελπίδα για να αντιδράσει η Ευρώπη και να προχωρήσει είναι, πάντα το πιστεύω αυτό, το πιστεύω ακόμα περισσότερο, είναι με συμμαχίες προθήμων. Όλοι δεν μπορούν να προχωρήσουν μαζί. Δεν είναι δυνατόν. Δεν μπορείς να έχεις ομοφωνία σε 27 χώρες. Δεν πρόκειται να γίνει. Ήδη σε 2 από τις 27, αλλά υπάρχει. Και πολύ περισσότερους. Και πολύ περισσότερους. Συμφωνία με την Ινδία. Αυτά είναι πολύ θετικά. Κάνεις Μερκοσούρ, υπογράφεις με Ινδία, όλα αυτά είναι θετικές κινήσεις, σαφέστατα. Δηλαδή δείχνουν οι Ευρωπαίοι ότι αποδεικνύουν επίσης ότι υπάρχουν και άλλα μαγαζιά στην πιάτσα, αν χρειαστεί. Όχι, κάνει η Κίνα ήδη αυτό. Όχι, πας επίσης στην Κίνα, μου επιτρέπετε να προσθέσω αυτό, και τρελαίνεσαι. Διότι έτυχε να πάω 2 φορές στο Πεκίνο πέρυσι, πας εκεί και σου λένε, εμείς λέγουμε πάρα πολλά κοινά μαζί σας. Πιστεύουμε στο ελεύθερο εμπόριο, στην πολυμέρεια, στους ισχυρούς θεσμούς και κανόνες. Και τρελαίνεσαι. Και λες τώρα, αρχίστε να τσιμπιέσαι και λες τώρα σε ποια χώρα είμαι που μου τα λένε αυτά. Και σε μεγάλο βαθμό, όχι απόλυτα, σε σημαντικό βαθμό, με δικό τους τρόπο τα εννοούν. Όχι. Μην το παρακάνουμε. Όχι, Μην το παρακάνουμε. Είπα όχι απόλυτα. Σαφώς. Εγώ μπορώ να φωτίσω λίγο, δεν ξέρω, να φωτίσω. Γιατί νομίζω ότι το πρόβλημα της Ευρώπης είναι πολύπλευρο. Ναι, έχουμε θέμα άμυνας, έχουμε θέμα πολιτικό, έχουμε θέμα εξαρτήσεων και πρέπει να ξεκινήσουμε όμως από το να βάλουμε λίγο τα του οίκου μας σε τάξη. Και η αλήθεια είναι ότι η Ευρώπη εδώ και πολλά χρόνια δεν έχει στρατηγική ανάπτυξη. Δεν έχουμε ανάπτυξη στην Ευρώπη εδώ και 20 χρόνια. Και κοιτώντας μπροστά, πρέπει να χρηματοδοτήσουμε την άμυνά μας που 25 χρόνια δεν τη χρηματοδοτήσουμε. Πρέπει να χρηματοδοτήσουμε την κοινωνική συμμαχή για να αντέξει το πολιτικό σύστημα και το κοινωνικό μοντέλο όσο μπορεί να αντέξει. Πρέπει να χρηματοδοτήσουμε την πράσινη μετάβαση στην οποία έχουμε υποσχεθεί και η οποία στοιχίζει πολλά λεφτά upfront. Και όλα αυτά τα πράγματα δεν μπορούμε να τετραγωνίσουμε τον κύκλο χωρίς ανάπτυξη. Συγχρόνως, κοιτώντας μπροστά,
η έκθεση Draghi του βρήκα εξαιρετική, κοιτούσε πίσω για να πείσει, κοιτούσε πίσω και ανέλυε τις αποκλίνουσες πορείες Ευρώπης και Αμερικής. Δεν κοιτούσε μπροστά για να πείσει. Έπρεπε να πείσει με στοιχεία, όχι με ευχές για το μέλλον. Κοιτώντας μπροστά, έχουμε ακόμα πολλά προβλήματα. Η αυτοκινητοβιομηχανία στην Ευρώπη είναι πολύ πιθανό στα επόμενα 10 ήδη χάνει έδαφος, θα χάσει πάρα πολύ έδαφος στην επόμενη γενιά των ηλεκτρικών αυτοκινήτων. Στη βιοτεχνολογία χάνουμε έδαφος τάχιστα χρόνια έναντι Κίνας και Αμερικής. Οι ενεργοβόρες βιομηχανίες φεύγουν τάχιστα από την Ευρώπη. Στην τεχνητή νοημοσύνη και πάλι, ναι, υπάρχουν ευρωπαϊκές εταιρείες που κάνουν πράγματα, αλλά είναι ξεκάθαρα μπροστά η Κίνα και η Αμερική με μεγάλη απόσταση. Λοιπόν, αυτό δεν είναι για να είμαστε αρνητικοί ή απεσιόδοξοι να λέμε ότι η Ευρώπη καταστρέφεται, αλλά να πούμε ότι θα έχουμε μπροστά μας, να είμαστε ρεαλιστές ότι έχουμε πολύ ανηφόρα. Πρέπει να βρούμε τρόπο να εκμεταλλευτούμε τα δυνατά σημεία που έχουμε. Έχουμε ανθρώπινο δυναμικό, έχουμε R&D, έχουμε πανεπιστήμια, έχουμε πολλά θετικά σημεία, αλλά για να πάμε πέρα χρειάζεται να δράσουμε με πολύ πιο αποφασιστικό τρόπο από ό,τι έχουμε δράσει μέχρι τώρα. Είναι απογοητευτικό ότι ένα χρόνο μετά τη δημοσίευση Draghi και Λέτα έχουν γίνει 1-2-3%. Δεν έχει γίνει τίποτα. Η ρεσέτα υπάρχει, το τι πρέπει να κάνουμε και τι μπορούμε να κάνουμε. Δεν νομίζω ότι το αμφισβητούν. Το θέμα είναι εάν υπάρχει και πώς μπορούμε να βρούμε την πολιτική βούληση ή την ηγεσία ή την αίσθηση του επίγοντος και της κρίσης που χρειαζόμαστε για να δράσουμε αποφασιστικά και όχι αποσπασματικά και περιφερειακά. Να βάλω και στο τραπέζι όμως, Λουκάκης, ότι και το θέμα του εσωτερικού διχασμού της Ευρώπης, όχι μόνο μεταξύ των χώρων της Ευρώπης, αλλά εσωτερικά σε κάθε χώρα. Αυτό είναι ένα εμπόδιο για να γίνει αυτό που λέει ο Δημήτρης. Τι θα γίνει αν αύριο έχουμε τον Μπαρντελά, το ΕΦΔ στην Γερμανία και τον Φάραντ στην Μεγάλη Βρετανία, παρότι η Βρετανία δεν είναι μέλος, αλλά και αλλού. Πάμε ξεχνά στην Ευρώπη. Αν συμβεί, δηλαδή αν έχεις Λεπέν Μπαρντελά στη Γαλλία και έχεις κάτι αντίστοιχο και στο Βερολίνο, ξέχνα τα και ψάξε διαβατήριο να πας κάπου αλλού. Στην Αμερική. Νέα Ζηλανδία. Νέα Ζηλανδία. Είναι αλήθεια όλα αυτά που είπε, συμφωνώ απόλυτα, οικονομικά. Αν και όταν παίρνουμε τους μακροοικονομικούς δείκτες και συγκρίνουμε Ευρώπη και Ηνωμένες Πολιτείες, στο ονομαστικό επίπεδο είναι λίγο παραπλανητικό. Γιατί οι ρυθμοί ανάπτυξης των Ευρωπαίων στην πραγματικότητα δεν είναι τόσο χαμηλοί όσο εμφανίζονται σε σύγκριση με τις ΗΠΑ για δύο λόγους. Πρώτον, διότι οι Ευρωπαίοι, ο πληθυσμός τους μειώνεται, ενώ των ΗΠΑ συνεχίσει να αυξάνεται. Και δεύτερον, οι Ευρωπαίοι, και λέω καλώς, έχουν επιλέξει να δουλεύουν λιγότερο. Δηλαδή το trade-off μεταξύ εργασίας και σχόλης είναι μια δημοκρατική επιλογή. Αν οι Ευρωπαίοι οι Γάλλοι θέλουν να κάνουν διακοπές 6 εβδομάδες το χρόνο και να διατηρούν ένα υψηλό βιωτικό επίπεδο όπως το έχουν, με γεια τους, με χαρά τους και με τη δική μου ευλογία. Μπορεί να μην είναι βιώσιμο αυτό, Λουκά, όμως. Να το συμπληρώσω με δύο κουβέντες. Σε σχέση με αυτά που είπατε, δεν πρέπει να συγκρίνουμε την Ευρώπη με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Δηλαδή, οι Ηνωμένες Πολιτείες αναπτύσσονται και εμείς δεν αναπτυσσόμαστε. Δεν συμφωνώ καθόλου σε αυτό. Είμαστε μια άλλη ήπειρος, έχουμε καλύτερο πολιτισμό και έχουμε άλλα πρότυπα. Μιλάτε, για παράδειγμα, για την μη ανάπτυξη της ευρωπαϊκής αυτοκινητοβιομηχανίας. Ποτέ να μην αναπτυχθεί. Έχει κλείσει για τον πολιτισμό η υπόθεση ιδιωτικού αυτοκινήτου. Μπαίνουμε σε μια εποχή όπου χρειαζόμαστε πράσινη ανάπτυξη. Η πράσινη ανάπτυξη δεν συνάδει με το παραδοσιακό αυτοκίνητο. Μπορεί να συνάδει με την καινούρια τεχνολογία, η οποία όμως είναι πολύ ακριβή και δεν ξέρω αν αξίζει τον κόπο. Εν πάση περιπτώσει, μπορεί ο ορίζοντας των ευρωπαϊκών πόλεων να είναι με τα ποδαράκια μας, με τα ποδήλατα και με όλα αυτά. Αν τρέχουμε πίσω από το αμερικανικό πρότυπο, θα συντριβούμε. Είμαστε τελείως διαφορετικοί και έχουμε τελείως διαφορετικές πια, με την απόσταση αυτή τη χρονική, τελείως διαφορετικές λύσεις, σαν αυτές που ανέφερε ο κύριος Τσούκαλης με το
Οι Αμερικανοί αυτή τη στιγμή δεν παραπονιούνται καν για την ακρίβεια. Λένε απλώς θα βρω και μια άλλη δουλειά το απόγευμα. Ναι. Θα μου... Σχηματικά μιλώ. Απλώς να... συγγνώμη. Και βεβαίως το ότι πάμε διακοπές συνέχεια, ας πούμε, και είμαστε στα νησιά επί 4 εβδομάδες, όπως όλοι ξέρετε, τους κάνει τρομερή εντύπωση και όχι πάντα καλή. Δεν είπα, και το λέω και στο Λουκά, ότι δεν είπα ότι αυτό που έκανε ο Ντράγκη να συγκρίνει την Ευρώπη με την Αμερική, καταλαβαίνω γιατί το έκανε και το θεωρώ και εγώ λάθος. Αυτό που ήθελα να τονίσω εγώ, δεν με ενδιαφέρει η σύγκριση με την Αμερική. Καταλαβαίνω ότι έχουμε διαφορετικό πολιτισμικό Η ανάπτυξη όμως, γιατί δεν συνέχεια όμως λέω δύο πράγματα. Να έχουμε ρυθμούς. Πρώτον, διότι για να χρηματοδοτήσουμε αυτή το ποιότητα ζωής που έχουμε και το κοινωνικό μοντέλο που έχουμε, με τον μειωνόμενο πληθυσμό και με την επέκταση του προσδόκιμου ζωής και με την απώλεια όλης αυτής της οικονομικής ευμάρειας, η αυτοκινητοβιομηχανία μπορεί να μας αρέσει, αλλά έχει 15% των εργαζομένων στην Ευρώπη. Είναι μεγάλο ερωτηματικό αν μπορούμε να κρατήσουμε το κοινωνικό μας μοντέλο εάν δεν μετεξελιχθούμε. Βλέπω στην Ευρώπη μια εκπληκτική αδράνεια και παθητικότητα. Συμφωνώ πάντως ότι το κρίσιμο δεν είναι να συγκριθούμε με την Αμερική. Γι' αυτό τόνισα πριν ότι κοιτώντας μπροστά και να δούμε τι έρχεται, τα πολύ ανησυχητικά δεν είναι η σύγκριση με την Αμερική. Είναι αυτό που θα γίνει ακόμα με την Κίνα και η πιέση που θα δεθεί το ευρωπαϊκό σύστημα. Δεν έχει έννοια να ελπίζουμε ότι μπορούμε να κρατήσουμε το κοινωνικό. Από όλες τις περιοχές του κόσμου, στην Ευρώπη θα επέλεγα να ζω. Και νομίζω ο περισσότερο. Αλλά το μοντέλο δεν είναι διατηρήσιμο στην πορεία που είμαστε αυτή τη στιγμή. Και δεν είναι επίσης ούτε η προστασία μας και η ασφάλειά μας διατηρήσιμες όσο δεν μπορούμε να ακολουθήσουμε Αμερικανούς και Κινέζους στην τεχνολογία. Δηλαδή, γιατί στην τεχνολογία είναι κυριολεκτικά winner takes all πλέον. Λοιπόν, αν οι Ευρωπαίοι έχασαν ήδη την ψηφιακή μετάβαση, το παιχνίδι το χάσαν. Αν χάσουν και την τεχνητή νοημοσύνη, που φαίνεται να το χάνουν, τι εξασφάλιση έχει στην Ευρώπη ότι θα έχει προστασία ατομικών δικαιωμάτων, ασφάλεια και άλλα? Είναι υπαρξιακά τα ερωτήματα πλέον. Γιατί όποιος έχει έλεγχο της τελευταίας μόδας ή της τελευταίας λέξης της τεχνολογικής, μπορεί να έχει και έλεγχο επί της ζωής σου, ουσιαστικά. Και αυτό που φοβάμαι είναι ότι ζούμε και περισσότερο και μπαίνουμε και εμείς στην παγίδα αυτή. Βλέπω ότι στην Ευρώπη έχουμε δύο ειδών τοποθετήσεις. Τους απεσιόδοξους, όπως ηχούμε εμείς αυτή τη στιγμή, ότι δεν υπάρχει ελπίδα. Δεκτό. Τους απεσιόδοξους και αυτούς που λένε μην ανησυχείτε, έχουμε δυνατά σημεία, θα τα καταφέρουμε, πρέπει να είναι θετική εκφορά και τα κάνουμε, χωρίς να αντιμετωπίζουν τις μεγάλες Υπάρχει βέβαια και η απεσιοδοξία της λογικής και η οδοξία της λογικής. Μπράβο, αυτό βλέπω... Τώρα το στρογγυλέψαμε. Αυτός ήταν ο Γκράμψη και ήταν κομμουνιστής που το είπε, έτσι. Αλλά ισχύει γενικότερα. Εγώ προτιμώ μια ρίση που έλεγε ένας μηχανικός στη δουλειά, κάπου στην κρίση που είχαμε, δεν ξέραμε τι να κάνουμε, χανόντουσαν τα πάντα. Έβαλε ένα ποτήρι νερό μισογεμάτο στην οθόνη αντί άλλων τέτοιων διαφανειών και έγραψε από κάτω: ο απεσιόδοξος βλέπει το ποτήρι μισοάδιο. Ο αισιόδοξος βλέπει το ποτήρι μισογεμάτο. Ο μηχανικός βλέπει ένα ποτήρι 2 φορές μεγαλύτερο από ό,τι χρειάζεται. Λοιπόν, είτε είμαστε αισιόδοξοι είτε είμαστε απεσιόδοξοι, είμαστε στα βαθιά νερά και πρέπει να κολυμπήσουμε. Μπορούμε να πούμε κάτι και για την Ελλάδα, σε αυτό όλο το τοπίο που διαμορφώνεται. Να σας πω τι παρατηρούν τα surveys της CB. Παρατηρείται μια απεσιοδοξία η οποία είναι δυσεξήγητη. Δηλαδή το επίπεδό της σε όλες τις ερωτήσεις. Ας πούμε, όταν ρωτάς τον κόσμο πώς νομίζεις θα είναι ο πληθωρισμός του χρόνου, στην Ευρώπη σου λέει 2,5-3, στην Ελλάδα σου λέει 7,5. Πάρα πολλά ζητήματα τα οποία δεν θέλω να επεκταθώ τώρα. Προάλλες ήμασταν στο Kings, υπήρξε μια εισήγηση, ήμασταν από κάτω 2-3 καθηγητές Έλληνες και παρουσιάστηκε ένα chart όπου ρωτούσαν τους πολίτες της Ευρώπης πόσο έχετε πληγεί από τις φυσικές καταστροφές.
Απαντούσαν όλοι 3%, 5%. Φαίνεται μια μπάρα τεράστια, 50% που απαντούν οι Έλληνες να έχουμε επηρεαστεί από τις φωτιές, τις πλημμύρες και τους κατακλυσμούς. Σηκώνονται χέρια από κάτω. Τι συμβαίνει, πράγματι η χώρα έχει πληγεί. Κάποιος φώναξε στα αγγλικά Θέσσαλη, είναι η Θεσσαλία. Αυτό είναι ένα πράγμα δυσεξήγητο. Έχετε κάποια ερμηνεία γι' αυτό? Γιατί συμβαίνει, είναι δηλαδή εισοδηματικοί λόγοι, είναι λόγοι που αφορούν τη γενιά που έχει αντιμετωπίσει την κρίση της προηγούμενης δεκαετίας, γιατί παρατηρείται σε αυτά τα cohorts, τα ηλικιακά, που χάσαν το πρώτο τρένο της ζωής, ας το πούμε έτσι, της επαγγελματικής ζωής, και το δεύτερο με τον COVID. Μήπως είναι αυτό ή είναι κάτι άλλο? Είναι η ανισότητα, είναι το εισόδημα, είναι η παραγωγικότητα, είναι κάτι άλλο? Και δεύτερον, μέσα σε αυτό το τοπίο η Ελλάδα πώς μπορεί να αποτελέσει έστω σε μια αγωνία του τραπεζιού χωρίς να είναι το μενού, που να είναι στο μενού? Να ακούσουμε πρώτα την Σιώτη. συγγραφέα. Ναι, βεβαίως. Όχι στο μενού είπαμε. Γιατί θέλει μάλλον ψυχολογική εξήγηση. Νομίζω ότι πάντα ήμασταν έτσι, εκτός από μία περίοδο, δηλαδή είχαμε αυτή την εκτίμηση για τη ζωή μας και για το μέλλον, εκτός από μία περίοδο υπερβολικής δαπάνης και αστακομακαρονάδας. Μόνο εκείνη την περίοδο, δηλαδή εκεί που κάναμε πάρα πολλά λάθη και φέραμε τη χώρα μας εκεί που τη φέραμε, στο σημείο που τη φέραμε, ήμασταν πιο αισιόδοξοι. Νομίζω ότι αυτό που κάνει τους Έλληνες πιο αισιόδοξους είναι τα χρήματα, είναι η κατανάλωση. Και Άρα επειδή... είμαστε λίγο Αμερικάνοι. Και πολύ, κατά τη γνώμη μου είμαστε πολύ, το έχω πει πολλές φορές, και σε άλλα πράγματα, και στην αντιμετώπιση του θεάματος και σε πολλά, στην αντιμετώπιση του γάμου, ας πούμε, πολλά. Αλλά και εδώ νομίζω ότι όλα εξαρτώνται από την τσέπη μας. Είναι μπανάλ αυτό που λέω, αλλά είμαστε πολύ μπανάλ. Δεν έχουμε καμιά ιδιαίτερη πρωτοτυπία. Οπότε το ίδιο ισχύει και για τους Γάλλους, λίγο πολύ, αλλά εκεί υπάρχει και ένα είδος ματαιωμένου ονείρου, ας πούμε, μεγαλείου, που για μας είναι πια πολύ παλιό, είναι πολύ φθαρμένο. Για μιλήστε μας λίγο για το θέμα αυτό στη Γαλλία. Αυτή την συνεχή... Το πιο πρόσφατο παράδειγμα είναι αυτή η επανάσταση που πήγε να ξεσπάσει για το συνταξιοδοτικό, γιατί από το 1962 η πρόταση ήταν να συνταξιοδοτείται κανείς στα 64, μάξιμουμ, δηλαδή θα υπάρχουν κατηγορίες οι οποίες λόγω βαριάς και ανθυγιεινής εργασίας θα είναι και πιο νωρίς. Εντάξει, αυτό εννοείται. Αλλά λέμε για την μάξιμουμ, τη μέγιστη ηλικία 64. Πραγματικά παρολίγο να ξαναγίνει κατάληψη της Βαστίλης, δεν υπάρχει βέβαια Βαστίλη για να καταληφθεί, αλλά αν υπήρχε θα είχε καταληφθεί. Βέβαια και όταν κατελήφθη, έτσι το 1789, είχε μέσα 3 άτομα. Δεν έγινε και τίποτα δηλαδή. Αλλά ήταν δυσανάλογη η αντίδραση. Γιατί? Ακριβώς γιατί είναι απεσιόδοξη ότι μου παίρνουν αυτό το δικαίωμα να ζήσω δηλαδή άλλα 40 χρόνια. 40 χρόνια μπορεί να ζήσει, όχι 40, ό,τι υπερβάλλεις. 25 χρόνια σε καλή υγεία και τα λοιπά, μετά την σύνταξη, και τώρα θα ζήσω 23. Μου παίρνουν αυτό το δικαίωμα και θα μου πάρουν και άλλα δικαιώματα. Αυτό είναι που φοβούνται περισσότερο και αντιδρούν τόσο έντονα. Και σε εμάς φαίνεται υπερβολικό, γιατί εμείς το αποδεχτήκαμε στη διάρκεια της κρίσης, αποδεχτήκαμε τα 67, που είναι το μεγαλύτερο, έτσι, το υψηλότερο ηλικιακό όριο στην Ευρώπη. Ο παππούς μου έλεγε ότι ο Θεός έπλασε τους Γάλλους για να παρηγορεί τους Έλληνες. Πολύ ωραίο. Και ο καλοκύρης, ο καλλιτέχνης, έλεγε η κόλαση είναι οι Γάλλοι. Αλλά για να πω και ένα καλό, νομίζω ότι η Γαλλία έχει ίσως από τις ψηλότερες ποιότητες ζωής που μπορεί να βρει κανείς στον κόσμο. Ναι, δεν το ξέρουν οι Γάλλοι, αλλά παρόλα αυτά νομίζω ότι αν πάρει κανείς αντικειμενικά τα περισσότερα στοιχεία, η Γαλλία θα ήταν μια από τις προφανείς χώρες που θα διάλεγε κανείς να ζήσει. Έτσι, υψηλό βιωτικό επίπεδο, εξαιρετικό κράτος πρόνοιας, πολιτισμός πολύ υψηλός και γκρινιάριδες Γάλλοι. Οι γκρινιάριδες και αγενείς. Και φιλένοι. Ναι. Πάντως σας, πώς να πω, γνωστοποιώ, συγγνώμη, ότι και μετά την έρευνα
Αυτά είναι surveys που γίνονται στα νοικοκυριά. Και μετά τις εξαγγελίες αυξήσεως των εισοδημάτων, δεν υπάρχει αλλαγή στην απεσιοδοξία, στον βαθμό απεσιοδοξίας. Μιλάμε τώρα για τη Γαλλία ή για την Ελλάδα? Ή την Ελλάδα. Ναι, αλλά για κάτσε. Μιλάμε για αυξήσεις εισοδήματος που δεν είναι τεράστιες σε μια χώρα που έχασε το 25% του ΑΕΠ, σε μια χώρα με τεράστιες ανισότητες και σε μια χώρα που ένα σημαντικό ποσοστό του πληθυσμού αγωνίζεται να βγάλει το τέλος του μήνα. Για κάτσε, δηλαδή, γιατί περιμένεις να έχεις αισιοδοξία? Γιατί δίνονται 2 δις φέτος, 2 δις πέρσι. Τα 2 δις τα έχεις ζήσει πολλοί κόσμος στην τσέπη του. Ρωτάω. Εγώ λέω και εγώ ρωτάω. Να θες... Πάντως τα τελευταία. Συγγνώμη τώρα, δεν θέλω να παρουσιαστώ. Αλλά η προσπάθεια για τη βοήθεια της υπαίθρου και των οικογενειών με παιδιά είναι γεγονός. Ανεξαρτήτως αν κανείς μπορεί να συμφωνήσει σε διάφορα επιμέρους ζητήματα. Άρα δεν φαίνεται να αλλάζει κάτι γι' αυτό. Πώς μπορεί να εξηγηθεί? Είναι κάτι βαθύ. Εκτός και αν είναι κάτι άλλο. Εγώ είμαι μηχανικός και δεν μ' αρέσει Ψυχολογικά, τα βάζω με οικονομολόγους, αλλά μου φαίνεται ότι 2 στοιχεία μπορεί να έχουν παίξει ένα ρόλο. Το ένα είναι το ότι έχει γίνει πανάκριβη και απρόσθετη η κατοικία, και αυτό δεν ξέρω αν μετριέται απόλυτα σωστά, και πάντως δεν μετριέται αυτούς που είναι εκτός, οι οποίοι όλο και περισσότεροι. Αν θυμάμαι τα καλά στοιχεία, σωστά τα στοιχεία, στην αρχή του αιώνα είχαμε μία από τις ψηλότερα ποσοστά ιδιοκατοίκησης στην Ευρώπη, 80% και τώρα είμαστε κοντά στο 60%. Αυτό σε μια γενιά είναι τεράστια υποχώρηση. Λοιπόν, άρα το ένα σημείο το οποίο δεν νομίζω ότι κοστολογείται απόλυτα στο δίκτυο μόνο καταναλωτή είναι η κατοικία, και το δεύτερο είναι τα τρόφιμα, τα οποία για τους ανθρώπους που, όπως λέει σωστά ο Λουκάς, δεν βγάζουν το μήνα, είναι πολύ μεγαλύτερο κομμάτι. Άρα, όπως λέει ο μηχανικός, καλή ώρα, έχω τα πόδια στο φούρνο και το κεφάλι στο ψυγείο, κατά μέσον όρο είμαι εντάξει. Μπορεί τα νούμερα που αναφέρεις, Θόδωρε, να είναι κατά μέσον όρο αυτά που είναι, αλλά επηρεάζουν μερικά κομμάτια της κοινωνίας πολύ περισσότερο από άλλα. Ο οικονομολόγος λέει πάντως ότι οι τιμές είναι διεθνείς και οι απολαβές είναι εθνικές. Κάτι θέλεις να πεις, Λουκά? Όχι, δεν θέλω να πω τίποτα. Κάτι για τη στέγαση και δεν ξαναμιλήσω. Δεν είναι μόνο οικονομικό το ζήτημα, είναι και πολιτιστικό. Είναι και θέματα νοοτροπίας που έχουν αλλάξει. Οι Έλληνες είχαν στέγη επειδή προσπαθούσαν να μαντρώσουν τα παιδιά τους μέσα σε ένα σπίτι. Έχτιζαν 3 διαμερίσματα. Το λεγόμενο πανοσύκωμα είναι μια από τις χειρότερες λέξεις που έχω ακούσει στα ελληνικά, όπου Και με τα σίδερα να εξέχουν μέχρι να γίνει το επόμενο. Όπου έμεναν 3 οικογένειες και είχαν τα κλειδιά στην πόρτα. Δεν υπήρχε ιδιωτική ζωή. Αυτό μπορεί να μην υπάρχει. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, η εξέλιξη δεν είναι προς τα εκεί, είναι μακριά από εκεί, προς την ανεξαρτησία δηλαδή. Άρα ο καθένας πάει να βρει το δικό του σπίτι και δεν μένει με τη γιαγιά από πάνω. Θέλω πρώτα να ευχαριστήσω τους εκλεκτούς καλεσμένους.